τον Αντώνη Φώτσι, τον Μιχάλη Κακιούζη και τον Λάζαρο Παπαδόπουλο. Αρχίζει τα φλας για να παραθανατήσουν τον τζάμπολ του μεγάλου αγώνα. Πρώτη επίθεση για την εθνική. Οι Αμερικανοί πιέζουν με το Χάινριχ πάνω στο Διαμαντίδη. Δεν είναι μόνο βραδιά τον Γκάρ, αλλά είναι κατά μείζωνα λόγο η βραδιά. Το απόγευμα τον Γκάρ. Θα παιχτούν πάρα πολλά από το πώς θα αντιδράσουν και τι ισορροπία θα έχουν οι παίκτες της περιφέρειας. Χατζιβρέτας με τον Τζόνσον. Το screen από τον Παπαδόπουλο. Το jump shooting airball. Η μπάλα στα χέρια του LeBron James. Έχει επιστρέψει η ελληνική ομάδα. Δεν θα δεχτεί τον ευνηδιασμό. James για 3. Το μακρινό rebound από τον Χάινριχ. Καρμέλο Άντονι. Το rebound από τον Κακιούζη. Είναι σημαντικό να μην αφήνουμε δεύτερες και τρίτες επιθέσεις στους Αμερικανούς από επιθετικά rebound, γιατί έχουν βάλει τους περισσότερους πόντους από τέτοιες περιπτώσεις. Ο Δημήτρης βάζει τον δάχτυλο επί των τύπων των Ίνων. Προφανώς το σοβαρότερο πρόβλημα που έχει να αντιμετωπίσει η εθνική είναι τα μείον 11 rebound έναν των Αμερικανών. Και οι δεύτερες επιθέσεις που κάνει η USA Team. Το χούκα το Λάζο, καλάθι. 2-0 μπροστά η εθνική. Άλλο ένα σημείο ότι δεν έχουν το center for Φόβητρο που θα μπορούσε να φοβήσει τον Παπαδόπουλο και να τον βγάλει εκτός της γραμμής που έχει ως τώρα στα παιχνίδια. Και βγαίνουμε στην πίεση σε όλο το γήπεδο. Με το Διαμαντίδη πάνω στο Χάινριχ. Η μπάλα στα χέρια του James. Πηγαίνει πάνω το Κακιούζης. Φώτσης εναντίον Καρμέλο Άντονι. Δεν υπάρχει καλάθι. Καταλογίζεται φάουλ. Εδώ ξανά η προσπάθεια του χαρισματικού forward των Denver Nuggets, πρωταθλητής με το Syracuse. Είναι και αυτό στη μεγάλη γενιά του 2003, είναι η τάξη του 2003, με τον LeBron, τον Καρμέλο, τον Χάινριχ, τον Wade και τον Boss. Είναι 5 παίκτες που έφυγαν από τα κολέγια την ίδια χρονιά και μπήκαν στο NBA την ίδια χρονιά. Υπάρχουν ακόμη στην αμερικανική ομάδα 3 νούμερο 1 του draft. Ο Μπραντ, ο James και ο Howard. Έχει ενδιαφέρον να δούμε κατά πόσο στο 1 εναντίον ενός θα πάνε σε βοήθειες οι Έλληνες παίκτες. Γιατί οι Αμερικανοί πάνε και στην εξτραπάσα και κάνουν και split out. Αυτό το help and recover που λένε και οι προπονητές, δηλαδή βοήθεια και αλληλοκάλυψη, πιθανόν να κρύβει κινδύνου σήμερα. Γιατί οι Αμερικανοί είναι όντως πάρα πολύ καλοί στο να βρουν το ελεύθερο σουτ. Εναντίον της Γερμανίας είχαν 10 στα 40 απέναντι στη ζώνη. Χατζιβρέτας με τον Τζόνσον. 5 δευτερόλεπτα. Θέλει το screen ο Νίκος. Τι θα γίνει, να μην μας μείνει μπάλα. Μας μένει, σχεδόν μας μένει μπάλα στα χέρια από την πίεση των Αμερικανών, οι οποίοι βεβαίως έχουν δεχθεί και μεγάλα σκορ στην άμυνά τους. Παρ' όλα αυτά πιέζουν. Αυτό είναι βασικό στοιχείο του παιχνιδιού τους. Έλτον Μπραντ. Κλέβει ο Διαμαντίδης. Όχι, θα τον αφήσει. Ο πρώτος κλέφτης του παγκοσμίου πρωταθλήματος. Διαμαντίδης εναντίον Χάινριχ. Η μπάλα στο Παπαδόπουλο. Φάουλ για τον γκάρ του Παναθηναϊκού, τον οποίον ανεγνώρισε ο επί 2 συναπτά έτη πρωταθλητής του NBA με τους Houston Rockets, ο Ρούντι Τομζάνοβιτς, ως καταπληκτικό σουτέρ. Γελούσε χθες ο Δημήτρης, λέει μάλλον έχουν κάνει λάθος στο σκάουτινγκ. Υπάρχει ένα μισμάς μεταξύ Διαμαντίδη και του Χάινριχ και στο ύψος αλλά και στα χέρια, και μπορεί να το εκμεταλλευτεί και να αποστάρει χαμηλά στο καλάθι. Έκλεψε ο Άντονι από τον Κακιούζη. Βγαίνουν στον ευνηδιασμό οι Αμερικανοί, οι οποίοι θα κυνηγήσουν το transition game ή πρωτεύονται ή δευτερεύονται ευνηδιασμό. Τζόνσον, Χάινριχ, γωνία. Καλάθι. Μπροστά οι Αμερικανοί 5-2 από τον Κέρκ Χάινριχ από το Πανεπιστήμιο του Κάνσας. Ένα από τα σημαντικά σημεία κλειδιά είναι ο Κακιούζης. Εδώ θα βρει την μπάλα στο καλάθι. Είναι κατά πόσο θα έχουν ψηλό ποσοστό ευστοχίας οι Αμερικανοί από τα μακρινά σουτ. Αν δεν έχουν, έχουμε ελπίδες. Χάινριχ θα πάρει αμέσως την επίθεση μόνος του. Καλά έκανε και την πήρε. Κακιούζης στο rebound. Οι Αμερικανοί, οι οποίοι προσπαθούν να παίξουν ένας εναντίον ενός, άλλες φορές προσπαθούν να κάνουν αυτό το περιβόητο, το isolation game, δηλαδή να απομονωθεί ένας παίκτης από τη μια πλευρά για να πάει στο ένας εναντίον ενός και να κάνει κατάσταση μόνος του. Διαμαντίδης. Έχουμε pick and roll. Έχουμε foul. Ακόμη καλύτερα. Δεν πρέπει να μας πιάσουν κορόιδα στην άμυνά τους. Στην πίεση δηλαδή. Κάνουν και αυτοί περίπου ένα κλέψιμο παραπάνω από ότι εμείς. Και η ελληνική ομάδα, η οποία είναι πρώτη, και αυτό είναι άρμα μάχης, στο να προκαλεί λάθη στον αντίπαλο. Παπαδόπουλος απέναντι στον Έλτον Μπραντ. Θα γυρίσει ο Λάζος. Καταπληκτική άμυνα από τον σέντερ των Clippers. Κλέβει ο Χατζιβρέτας και πάμε στον ευνηδιασμό. Προσοχή, Χατζιβρέτας στην καρφώνει. Η καλύτερη επιλογή για τον Νίκο.
6-5 μπροστά η Εθνική. 86 κλεψίματα οι Αμερικανοί, 83 εμείς ως τώρα. Ήμασταν πολύ κοντά τους και όλοι οι άλλοι πολύ πίσω στα κλεψίματα από τις άλλες ομάδες. Άντονι, θα ανέβει να πάρει την μπάλα αυτός. Τον παρακολουθεί ο Φώτσης. Μπραντ. Έγινε η αλλαγή, πήγε ο Φώτσης πάνω εκεί και έμεινε ο Λάζος μέσα. Rebound. Η μπάλα είναι για τους Αμερικανούς. Μετά από 6,5 λεπτά ενός μεγάλου αγώνα, στον οποίο το ποντίκι κοιτάει στα μάτια τη γάτα. Αν είναι αγώνας της γάτας με το ποντίκι, δεν είμαι σίγουρος. Και δεν θέλουμε να είμαστε σίγουροι. Και δεν έχουμε αφήσει τους Αμερικανούς να τρέξουν στο γήπεδο. Μπραντ για τον Λεμπρόν Τζέιμς. Φωνές του Γιαννάκη. Η ελληνική ομάδα που έχει γυρίσει έχει κλείσει την άμυνά της. Άντονι ξανά το ελεύθερο σούτα το Χάινρικ. Διαμαντίδης πηδάει μπάλα στα χέρια του Παπαδόπουλου. Μεγάλο μάτς, μεγάλος ημιτελικός. Απευθείας μετάδοση από την ελληνική τηλεόραση. Προσφορά του ΟΠΑΠ. Διαμαντίδης εναντίον Χάινρικ. Βγαίνει ο Χατζιβρέτας. 12 δευτερόλεπτα ακόμη. Παπαδόπουλος στο low post με τον Έλτον Μπραντ. Φάουλ. Σπρώχνει το παιδί του Σιζεύσκι. Και αυτός νούμερο 1 του draft. Τότε στους Bulls το 99. Η ελληνική ομάδα που έχει έναν παίκτη στο NBA, αλλά αυτό δεν λέει τίποτα. Θα μπορούσε να έχει τους μισούς και παραπάνω. Δεν είναι κριτήριο αξίας παίκτη το NBA. Και άλλωστε έχουμε δει και παίκτες οι οποίοι στην Ευρώπη δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα και έβγαλαν καλά λεφτά στο NBA. Παπαδόπουλος ξανά με τον Μπραντ, προσπαθεί να σπρώξει, του κάνουν το double team. Κακιούζης στόχη. Η μπάλα στα χέρια του Άντονι, στον οποίον είτε ενστικτοδός ο ίδιος, είτε ο Σιζεύκη αναθέτει να πάρει την μπάλα μετά τα δύο κλεψίματα της ελληνικής ομάδας νωρίς. Υπάρχει φάουλ από τον Παπαδόπουλο στην αρχή της προσπάθειας του 22χρονου Καρμέλο Άντονι. Πρώτη αλλαγή μετά το δεύτερο φάουλ, να ένα πρόβλημα του Λάζαρου Παπαδόπουλου. Παίρνει τη θέση του ο Δοστρωτήρας, ο Σοφοκλής Κορτσανίτης. Και από την άλλη πλευρά θα αλλάξει point guard ο Μάικ Σιζεύσκι, ο οποίος χθες μάλιστα θυμήθηκε μεγάλες βραδιές του 88 στα ελληνικά μπουζούκια και τα πιάτα που είχε σπάσει με τους Έλληνες προπονητές. Τώρα η ελληνική ομάδα θα προσπαθήσει να τους σπάσει τα αυγά σήμερα, να κάνει αυτή την ομελέτα. Ο Κρίς Πολ, καλύτερος ρούκι της χρονιάς, στη θέση του Χάινρικ. Και 10 πόντους και το κοντύτερος του Διαμαντίδη. Να ένα άλλο μισμάτς ανάμεσα στο Διαμαντίδη και τον playmaker της Αμερικάνικης ομάδας, που σπανίως θα παίξει με τους δύο κοντούς playmaker με τα ψηλά ελληνικά guard. Οι δύο βολές από τον Καρμέλο Άντονι. Χατζιβρέτας δεν έχει τρίμπλα πια. Όχι, έχει. Δεν υπήρχε θέμα παράβασης. Διαμαντίδης στην προσπάθεια του να αποστάρει. Αυτό πρέπει να κάνει ο Μίτσος. Αυτό που λέγαμε. Επιθετικό rebound. Όχι. Κλέβει ο Πολ. Προσπάθησε να κλέψει ο Κακιούζης. Και οι Αμερικανοί θα πάνε με τον Άντονι στο ανοιχτό γήπεδο. 9 πόντι, εκ των οποίων τους 6 έχει πετύχει ο forward των Nuggets. Μέχρι στιγμής στο 5 εναντίον 5 η ελληνική ομάδα τα πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Σκορτσανίτης θα μπορούσε να είναι συμπαίκτης με τον Έλτον Μπραντ στους Clippers. Φάουλ, δεύτερο και για τον Μπραντ. Οι Αμερικανοί δεν έχουν πολύ παιχνίδι μέσα στη ρακέτα, διότι υπάρχοντος LeBron James, υπάρχοντος του Καρμέλο Άντονι, που ουσιαστικά είναι παίκτης περιφέρειας, αλλά χρησιμοποιείται εδώ. Πάμε στο time out, θα δούμε τι αλλάζει με τους καινούργιους παίκτες όταν γυρίσουμε εδώ στη Super Arena της Σαϊτάμα. Basketball. We are basketball. We are basketball. Right, when he goes by, don't act like you're giving it, don't give it to him. Right, hit you right here. Here you go. You got this whole lane. You got Carmelo in the corner. You got here, you got here.
4 λεπτά και 51 δευτερόλεπτα πριν από τη λήξη της πρώτης περίοδου. Οι Ηνωμένες Πολιτείες Ελλάδα 9-6 στον πρώτο ημιτελικό του 15ου με το μπάσκετ. Πολυτιμότερος παίκτης των τελικών του NBA, έκανε πράγματα και θάματα και οδηγεί στο Μαϊάμι για πρώτη φορά στη γη της επαγγελίας, εκκινώντας από το 0-2 για το 4-2. Αυτός είναι ο Dwayne Wade. Ο Σοφοκλής στη γραμμή του φάουλ. Η Εθνική μέχρι στιγμής έχει 3 rebound λιγότερα από τους Αμερικανούς. Αυτός είναι ένας τομέας που θα παίξει πολύ σημαντικό ρόλο. Παρ' όλα αυτά τους έχουμε κατεβάσει στο ρυθμό. Είναι ολοφάνερο, δεν τους έχουμε αφήσει να τρέξουν παρά μόνο. Τρέξει, δεν έχουν πάει στο transition, δηλαδή σε μεταφορά γρήγορα της μπάλας από τη μια άκρη στην άλλη, και δεν έχει μείνει και ο Τζο Τζόνσον σε καμιά περίπτωση να μαρκάρει στο Γιασούτ, που είναι ο πιο επικίνδυνος σουτέρ της Αμερικής. Wade που θα βοηθήσει επικουρικά στο κατέβασμα της μπάλας. Ο Σπανούλης, νέο πρόσωπο στην πεντάδα της Εθνικής. Μετά το Σκορτσανίτη, δεύτερη αλλαγή από το Δράκο. Ο Σπανούλης πηγαίνει πάνω στον μπολ να το κοιτάει στο ύψος, δεν θα έχουμε εκεί μισμάτς υπέρ μας. Καρμέλο, LeBron James, με την εξαιρετική ικανότητα που έχει στο 1-1. Και που το ξεκινάει συνήθως από την κορυφή, στη δεξιά τρίπλα. Δούλεψαν πάρα πολύ οι Αμερικανοί χθες στην προπόνηση, γι' αυτό ακριβώς το πράγμα. Επειδή ξέρουν ότι θα ασκηθεί πολύ μεγάλη πίεση πάνω στον LeBron James, ώστε να κάνει αυτό, δηλαδή να φύγει από την κορυφή και να πάει μέσα στη ρακέτα. Φάουλ. Φάουλ το Wade. Υπέρ του Διαμαντίδη. Κάρφωσε. Κάρφωσε, αλλά και στην προθέρμανση κάρφωσαν και σκόσαν το γήπεδο, αλλά από την προθέρμανση κανείς δεν έχει κερδίσει το παιχνίδι. Λοιπόν. Βασίλη, άλλο ένα σημείο είναι ότι κάθε ομάδα έχει από 2 λάθη. Δηλαδή είμαστε μαζί στα λάθη. Άλλο ένα σημείο για μια ομάδα που είναι πάρα πολύ γρήγορη. Διαφορά είναι 4 πόντους, 7-11. Ο Διαμαντίδης στη γραμμή, 4 και 12 πριν από το τέλος. 2 φάουλ η ελληνική ομάδα. Καλή είδηση. 5 φάουλ η Αμερικανή. Έχει 2 λάθος όμως. Και από τους Αμερικανούς 2 ο Μπραντ. Οι Αμερικανοί που κάνουν επίσης πολλές φορές το pick and roll στην επίθεσή τους, ή τουλάχιστον το επιδιώκουν τη συνεργασία των δύο παιχτών. Και η ελληνική ομάδα ξαναπλώνεται σε όλο το γήπεδο. Κατεβάζει την μπάλα ο James. Πέρασε από όλους, θα πει την μπάλα στον Μπραντ για το κάρφωμα. Στον Χάουαρντ για το κάρφωμα. Ένας παίκτης που θα περιμένει να το κάνει αυτό, του αρέσει να περιμένει την μπάλα από τους κοντούς και να πηγαίνει στο κάρφωμα. Αυτή είναι η κίνησή του, η βασική δηλαδή. Έχουν αλλάξει και 2 προπονητές του βασικού σέντερ λόγω 2 φάουλ. Ο Χάουαρντ αντί του Μπραντ και ο Σκορτσανίτης αντί για τον Παπαδόπουλο. Διαμαντίδης. Πιέζουν όμως πολλοί οι Αμερικανοί και μας δίνουν λίγο χρόνο για να προγραμματιστεί η εκδήλωση της τελικής προσπάθειας. Προσπαθούν δηλαδή να πιέσουν όσο πιο ασφικτικά και όσο πιο ψηλά γίνεται. Στη θέση του Καρμέλο Άντονι, ο άλλοτε συμπαίκτης του Φώτση, και πηγαίνει κατευθείαν πάνω στον Αντώνη, ο Σέιν Πατήρ. Ένα από τα τρίκ του Σιζεύσκι είναι αυτό, να σε καθυστερεί, ουσιαστικά ένα fake pressing όπως το λένε οι ίδιοι. Με ταμπλό. Παρακαλώ. 12-13. Kill the bill. Kill bill. Και παίζει απέναντι τώρα σε έναν συμπαίκτη του πια από εδώ και πέρα, τον Πατήρ, αυτόν που πήγε προηγουμένως. Πηγαίνει πολύ ψηλά στο rebound το Χάουαρντ. Καρφώνει την μπάλα. 12-15. Μπροστά οι Αμερικανοί. Ο Χάουαρντ είναι διαφορετικό σεντερφόρ από τον προηγούμενο συμπαίκτη που αντικατέστησε. Θα παίξει πολύ μέσα στο γραφιστό. Θα πηδήξει ψηλά, είναι εκρηκτικός. Και τα 8 στα 10 καλάθια, αν τα βάλει, θα είναι από καρφώματα. Η μπάλα πηγαίνει στο Χατζιβρέτα σου 3 πόντων. Σκορτσανίτης νικά στον αέρα τον Χάουαρντ. Δεν υπάρχει φάουλ. Και ο Chris Paul. Πηγαίνουν οι Αμερικανοί γρήγορα, αφήνουν το σουτ στο Wade. Το rebound από το Χάουαρντ, φάουλ ψηλά. Και σου είπα, όλα για καρφώματα πηγαίνει, που μπορεί να παίξει και 4 σε ελαφρύ σχήμα. Είναι ένας παίκτης καθαρά ρακέτας, γρήγορος, μπορεί να τρέξει και θα παίξει και 4 σε βαρύ σχήμα, ενδεχομένως τον Αμερικάνο αργότερα. Χάουαρντ που έχει ένα καταπληκτικό κορμί, άλλωστε όταν μπήκε στο draft, δεν μπήκε στο draft, όταν έφυγε από το κολέγιο για να παίξει στο NBA, όλοι έλεγαν ότι είναι ένας καταπληκτικός αθλητής, ο οποίος σιγά σιγά αρχίζει και μαθαίνει να γίνεται μπασκετμπολίστας της σκηνής και όλα όσα χρειάζεται. Υπάρχει και άλλη αλλαγή στο ρόστερ των Αμερικανών με τον Chris Bosh, τον Raptors. Το έχει μάθει καλά βέβαια, έχει 15,8 πόντους φέτος και 12 rebound. Η διαφορά στους 4, 12-16. Νέο πρόσωπο στην ελληνική πεντάδα, ο Big Papa, όπως τον αποκάλεσε χθες ο Άντωνη, ο Θοδωρής Παπαλουκάς. Και εννοούσε και τους δύο, και τον Big Παπαδόπουλο και τον Big Παπαλουκά.
Θα αρπάξει την μπάλα Wade. Είναι θέμα timing εδώ. Και τέτοιες ευκαιρίες οι Αμερικανοί δεν τις αφήνουν να πέσουν κάτω. 12-18 με ένα σερί 5-0 από το τρίποντο του Σπανούλη και πέρα. Είδαμε στο replay από πού ήρθε ο Wade και κάρφωσε την μπάλα. Παπαλουκάς. Προσπαθεί να περάσει, πιέζουν οι Αμερικανοί. Είχε τρίμπλα, να το λάθος. Η πίεση των Αμερικανών είναι πάρα πολύ αποτελεσματική, το κάνουν συνεχώς. Αυτό το πιεστικό man-to-man, το οποίο άλλωστε αποτελεί και βασικό δόγμα του Σιζεύσκη, όπως και το motion. Η επίθεση με και χωρίς την μπάλα στο Duke, και αυτά τα έχει μεταφέρει και τα προσαρμόζει στην εθνική ομάδα. Και τους αυτοματισμούς που προσπαθεί να περάσει είναι λίγο διαφορετικά τα Wade πράγματα. προσπαθεί να κλέψει ο Διαμαντίδης. Η μπάλα ξανά στα χέρια του Wade, Μπατίερ για 3. Και φάουλ επιθετικό από τον Chris Bosh. Ανάσα για την εθνική. 12-18. Προβάδισμα 6 πόντων για τους Αμερικανούς. Άλλος ένας καλός αθλητής μετά τον Howard και ο Bosh, είναι πολύ καλός αθλητής. Έχει καλή αίσθηση του rebound, τρέχει στο γήπεδο και θα παίξει και αυτό στο low post. Χαμηλά δηλαδή κοντά στο καλάθι. Μερικές οδηγίες στα όρθια από τον Λουκά. Αυτός είναι ο Chris Bosh των Hornets της Νέας Ορλεάνης. Βγάζοντας τον Elton Brand, Τον Όντο Ράπτος, με συγχωρείτε. αυτούς τους δύο ψηλούς απέκτησε κίνηση και εκρηκτικότητα στο καλάθι. Είναι πιο ελαφρύς ψηλή και φάνηκε αυτό στα επιθετικά rebound που πήγαν και επανανένωσαν επιθέσεις. Φτάσαν ήδη τα 10 rebound έναντι 4 της ελληνικής ομάδας, ενώ κάποια στιγμή ήμασταν 4 με 5. 5 συνεχόμενα rebound για τους Αμερικανούς. Εκμεταλλεύτηκαν τα επιθετικά rebound, άφησαν τη διαφορά. Οι δύο βολές του Πότσι και 15-18. Ο Κώστας Τσαρτσαρής στη θέση του Αντώνη Φώτση. Η ελληνική ομάδα ξαναβγαίνει στην πίεση σε όλο το γήπεδο, με παγίδα κιόλας πάνω στον Πολ, ο οποίος όμως θα περάσει. Μπατίερ δεν βρήκε το χρόνο και το χώρο να φτάρει. 14 δευτερόλεπτα ακόμη. Μπατίερ, τον πιέζει του Διαμαντίδης. Η μπάλα στα χέρια του Wade. Περνάει μέσα. Το φάουλ. Σε αγαπημένη του κίνηση να μπει δηλαδή και να παίξει ένας εναντίον ενός ή εναντίον όλων. Το προτιμάει από το να κάνει ένα μακρινό σουτ, όπου να σταθείς εκεί. Οι Αμερικανοί, και αυτό ήταν λογικό, στηρίζονται πάρα πολύ στις ατομικές ενέργειες, την ικανότητα που έχουν και στην έφεσή τους στο ένας εναντίον ενός, κυρίως με τις τρεις προσωπικότητες της ομάδας, δηλαδή τον Wade, τον James και τον Anthony. Γι' αυτό θα μετρήσουν πολύ καλά, Βασίλη, και οι αποστάσεις που θα έχουμε μεταξύ μας στην άμυνα. Είναι πολύ σημαντικό. Διότι έτσι κι αλλιώς το παιχνίδι των αποστάσεων οι Αμερικανοί το τηρούν πάρα πολύ καλά στη δική τους επίθεση. Δύο χαμένες βολές, Διαμαντίδης στο rebound. 18-14. 100 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος της πρώτης περίοδου, στον πρώτο μεγάλο ημιτελικό του 15ου Παγκοσμίου Πρωταθλήματος. Σπανούλης έχει απέναντι τον Μπολ. Ψάχνει το pick and roll, όχι. Η μπάλα έξω. Τσαρτσαρής, λάθος. Και ξανά για την ελληνική ομάδα με 4 δευτερόλεπτα μόλις να απομένουν. Το φοβήθηκε ο Τσαρτσαρής. Πρέπει να ρισκάρουμε σε κάποια σουτ. Ενώ ο Τσαρτσαρής είναι αξιοπρεπέστατο σουτέρ. Και από το τρίποντο. Σπανούλης. Τον ταπώνει ο Μπατίερ, ο συμπαίκτης του στους Houston Rockets, προσεχώς. Γεύση από NBA εδώ για τον Βασίλη Σπανούλη. Τι θα αντιμετωπίσει. Και φάουλο του Παπαλουκά. Είναι θέμα επιστροφών και θέμα ανακλαστικών στην άμυνα, διότι οι Αμερικανοί φεύγουν συνεχώς. Δηλαδή παίζουν ελάχιστα το οργανωμένο μπάσκετ, αυτές τις set επιθέσεις, το 5 εναντίον 5, διότι τα φυσικά, τα αθλητικά προσόντα τους και η υπεροχή τους στα rebound λόγω εκρηκτικότητας τους δίνουν τη δυνατότητα να κυνηγήσουν τον ευνηδιασμό ανά πάσα στιγμή. Με αυτό έχουν μάθει, έτσι έχουν μεγαλώσει και στο πανεπιστήμιο, αλλά κυρίως στο NBA όλοι. Πάντως δεν έχουμε πολλά λάθη. Όλη η ιστορία μέχρι στιγμής είναι στα rebound. Όπως εδώ για παράδειγμα. Άλλο ένα χαμένο rebound, είναι 11-5 τα rebound, έχουν υπερδιπλάσια. Wade. Howard, την μπάλα πηγαίνει έξω στον Μπατίερ. Bosh. Παίζει με δύο κλασικούς παίκτες ρακέτας τώρα, ο Σιζεύσκι, τον Bosh και τον Howard. 8 δευτερόλεπτα ακόμα. Paul. Το jump shoot μπροστά τον Παπαλουκά. Rebound από τον Τσαρτσαρή. Κατεβάζει την μπάλα. Ευτυχώς που υπερβάλλουν μερικές φορές οι Αμερικανοί στο θέαμα και χάνουν στην ουσία. Παπαλουκάς για τον Τσαρτσαρή. Πέφτει κάτω ο Σκροτσανίτης, φωνές από τον πάγκο για να κυκλοφορήσει μπάλα. Σπανούλης. Διαμαντίδης, η διείσδυση είναι... δεν του κάνει μπάλα το χατήρι. 14-19, 37 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος.
της πρώτης περίοδου. Η ελληνική ομάδα προσπαθεί να βρει το ρυθμό της, το καλό momentum δηλαδή. Στη φάση του Διαμαντίδη νωρίτερα είδες ότι οι Αμερικανοί μπορούν να μην παίζουν double team και παγίδες, αλλά είναι πάντα έτοιμος γιατί είναι πολύ γρήγοροι και αθλητικοί. Ένας δεύτερος να πλησιάσει τον παίκτη που θα τολμήσει να κάνει τον drive μες στη ρακέτα. Η ελληνική ομάδα πάντως δεν έχει εκτεθεί σε καμία φάση πέρα από τη δεδομένη ροπή των Αμερικανών να φύγουν στον ευνηδιασμό και αυτή την ικανότητά τους το ένας εναντίον ενός που νομίζω ότι ούτως ή άλλως δεν αναχαιτίζεται και πάντως αναχαιτίζεται πάρα πολύ δύσκολα. Και προσπαθεί και να τους κρατήσει και χαμηλά στο σκορ. Είναι άλλο ένα σημείο του παιχνιδιού. Όσο πιο κάτω είναι το σκορ, τόσο καλύτερα είναι για μας. Δύο χαμένες βολές από τον Διαμαντίδη. Παραμένει η διαφορά στους 5. Πολ που έδωσε καλύτερο ρυθμό από ότι ο Χάινριχ. Και είναι και πιο δημιουργικός. Μπος. Έχουν μισμάτσει και οι Αμερικανοί. Βγαίνει ο Σπανούλης σε αυτό το κλειστό man to man της ελληνικής ομάδας. Επιθετικό φάουλ. Τον ρίνει στην παγίδα ο Σπανούλης. Τον Wade. Καλή τοποθέτηση από τον πρώην παίκτη του Αμαρουσίου και του Παναθηναϊκού. Αλλαγή ο Wade, επιστρέφει στον πάγκο. Δεύτερο φάουλ. Με ένα στα 7 τρίποντα οι Αμερικανοί βάζουν πάλι το Τζο Τζόνσον γιατί δεν έχουν το εξωτερικό σουτ μέχρι στιγμής. Είναι ατομικές ενέργειες και φυσικά μόνο με ατομικές κινδυνεύουν, ρυψοκινδυνεύουν σε ένα παιχνίδι και ρισκάρουν. Γι' αυτό και περνάει ο Τζο Τζόνσον για τα σουτ από τις γωνίες. Ο παίκτης των Atlanta Hawks, καταπληκτικό σούτερ. Θα μπορούσε ο Σιζεύσκι να έχει και κάποιους άλλους, τον Mike Red ή τον JJ Redick ή ακόμη και τον Kobe Bryant ή τον Adam Morrison. Τελικά αυτός που του προέκυψε ως καλύτερο σουτέρ είναι ο Τζόνσον. Παπαλουκάς, 8 δευτερόλεπτα ακόμα. Η μπάλα στο Φότσι. Η τάπα από τον Μπος. Και τι, φάουλ. Φάουλ από τον forward της Δυναμό Μόσχας. 4 τάπες για τους Αμερικανούς. Η μία πάνω στο Φότσι. Κάποια από αυτά τα σούτ έγιναν με απροσεξία από την ελληνική ομάδα και τώρα τους δίνουμε από το πουθενά. Τους χαρίζουμε δηλαδή πόντους. Από τη στιγμή που δεν κατάφερε η ελληνική ομάδα να κρατήσει την κατοχή. Σκορτσανίτης αντί Φότσι. Βαραίνει το σχήμα. Για αυτά τα τελευταία 4 δευτερόλεπτα. 14 rebound πήγαν οι Αμερικανοί, 6 εμείς. 14 rebound παραπάνω είχαν οι Λιθουανοί. Είχαμε 20 χαμένες βολές, αλλά είναι τα άλλα τα μεγέθη πια. Ο Μπος πετάει στα σκουπίδια την πρώτη βολή από το Georgia Tech. Εδώ ο Σιζεύσκι, ο μέντορας του Duke. 26 χρόνια προπονητής εκεί. Οι Αμερικανοί έχουν περίπου 70% στις βολές εδώ στο τουρνουά. 4 δευτερόλεπτα η διαφορά στους 6 πόντους. Παπαλουκάς θα πρέπει να βιαστεί. Το σούτ είναι εντός χρόνου, αλλά εκτός καλαθιού. 20-14 μπροστά η ομάδα των ΗΠΑ. Τέλος πρώτης περίοδου εδώ στη Super Arena της Αϊτάμα, σε λίγο και πάλι μαζί, περιμένοντας την επιστροφή της ελληνικής ομάδας. Δεν μπορούμε να παίξουμε αν κρατάμε την την μπάλα στο χέρι μας. Δεν μπορούμε να παίξουμε μπάσκετ. Δεν θα παίξουμε, εντάξει. Κινούμε την μπάλα. Κάτω, από το καλάθι. Αυτός κάνει screen και έμει και ξεκινάμε το χέρι. Εντάξει, πάμε! Έλα!
Τελευταία κουβέντα που ακούστηκε στην Ομίγυρη, εκεί που έδωσαν τα χέρια και φώναξαν Ελλάς οι παίκτες, ήταν άντε ρε πάμε, δεν είναι τίποτε. Και είναι ένα σύνθημα αυτό. Δεν υπάρχει φόβος, αυτό είναι δεδομένο. Υπάρχει σεβασμός, υπάρχει εκτίμηση, υπάρχει ένας εξαντικειμένο δύσκολος αντίπαλος. Η ελληνική ομάδα σε άμυνα ζώνης, βέβαια, κλασική ζώνη, 2-3. James γυρίζει για το low post, εκτελεί. 14-22 από τον LeBron James. Ο Γιαννάκης, ο οποίος γενικώς δεν συμπαθεί πάρα πολύ τις άμυνες χώρου, τη ζώνη. Αλλά σήμερα είτε θα παίζαμε αυτό το φλεταριστό man to man το κλειστό, είτε ζώνη. Τώρα επιλέγει αυτή την άμυνα της ζώνης. Να κλείσει χώρο, να προσπαθήσουμε να ελέγξουμε τα rebound και τα ένας εναντίον ενός των Αμερικανών. Παπαδόπουλος, γκολ. Ναι, μετά από ώρα. Από το hook shot του Λάζου, 16-22. Είδες νωρίτερα ότι ο Κάρμελο κατέβηκε, ο Λεμπρόν κατέβηκε χαμηλά και θα το ξανακάνει. Θα πάει σε ατομικές ενέργειες, θα το κάνει επιθετικό φάουλ. Αυτό εννοούσες ότι θα ξανακάνει. Όταν ξανακάνει επιθετικό φάουλ. Λοιπόν, και αυτός και ο Κάρμελο Άντονι και οι δύο θα παίξουν διαφορετικά. Δεν θα ψάξουν μόνο το σουτ, ο ένας από την κορυφή και ο άλλος από τα πλάγια. Τώρα θα δοκιμάσουν να πάνε και χαμηλά και να αποστάρουν την ελληνική ομάδα. Για να δούμε λοιπόν δύο πράγματα τώρα. Ποια θα είναι η συμπεριφορά της ελληνικής ομάδας στη ζώνη. Γενικώς η εθνική δεν παίζει ζώνη, παίζει στο Βελιγράδι, έπαιξε από ελάχιστα έως καθόλου. Και ποια θα είναι η αντίδραση των Αμερικανών απέναντι σε ζώνη όπου τα έσπασαν με τους Γερμανούς. 10-40 τρίποντα. Είναι υποψιασμένοι. Πανούλης για 3. Φάουλ. Πάρα πολύ ωραία. 3 βολές για τον Λαρισαίο Γκάρ. Και ο James 2 φάουλ ή 3. Ο Λεμπρόν 2. Και 2 ο Καρμέλο. Και 2 Wade. Δηλαδή 3 μεγάλες προσωπικότητες. Οι 3 βεντέτες των Αμερικανών έχουν από 2 φάουλ. Και από τη δική μας ομάδα ο Λάζαρος. Έχει πολύ δρόμο το παιχνίδι ακόμα. Και η ελληνική ομάδα το πάει καλά. Είναι εντός πλάνου. Το πρόβλημα είναι το εξής. Κανένα επιθετικό rebound για την ελληνική ομάδα, 6 για την αμερικανική. Για να μην λέμε μόνο το σύνολο του rebound, αυτό μετράει τα επιθετικά. Δηλαδή κάνανε 6 δεύτερες επιθέσεις, είχαν 6 δεύτερες ευκαιρίες. Οι Αμερικανοί που σήμερα είχαν 73 πόντους από επιθετικά rebound στο τουρνουά. Πολύ μεγάλο νούμερο. Και ο Νίκος Ζήσης με τον Παναγιώτη Βασιλόπουλο. Νίκος Ζήσης που είναι σαν τον Φίλιππο και τον Αθαναήλ με τον Σπανούλη, όπως αναλόγως είναι και ο Φώτης με τον Παπαδόπουλο. Δεν είναι το κορμί του Νίκου, δεν είναι στο παρκέ, η ψυχή του, η μεγάλη ψυχή του είναι. 19-22 με 3 στις 3 βολές από τον Βασίλη Σπανούλη, που σήμερα έχει ένα επιπλέον κίνητρο. Δεν είναι κίνητρο εγωισμού, ούτε επιβεβαίωση, ούτε απόδειξη, αλλά θέλει να δείξει ποιος είναι. Άντονι, κλείνει η ελληνική ζώνη. Καλή διάταξη. Προσπαθεί να περάσει ο Καρμέλο. James, Άντονι, Καρμέλο, Άντονι. Εξαιρετική εκτέλεση από έναν πολύ μεγάλο παίκτη. Τον καλύτερο παίκτη της αμερικανικής ομάδας. 19-24. Το κάνει αυτό, one step back, δηλαδή ένα βήμα πίσω και σούτ εκτός ισορροπίας απέναντι σε μαρκάρισμα ατομικό που είχαμε εδώ μέσα από τη ζώνη. Σπανούλης. Το pick and roll, δεν θα βγει. Θα πάει στο 1 εναντίον 1. Η κίνηση του Παπαδόπουλου. Παλεύει για το rebound του Τσαλτσαρής. Η μπάλα στα χέρια του Πολ. Τζόνσον, James, άστο. Εκεί πια το αφήνεις. Εκεί βγάζεις φωτογραφία μόνο, δεν μπορεί να κάνεις τίποτα άλλο. Τι χειροκροτάμε κι εμείς. Ναι. 19-26 διαφορά στους 7. Αφού η εθνική είχε μειώσει τους 3 προηγουμένως. Σπανούλης. 10 δευτερόλεπτα. Περνάει ο Σπανούλης, Παπαδόπουλος. Φάουλ από τον Τζον Τζόνσον. 2 βολές. Ένας απλά συνεπής αμυντικός ο Τζον Τζόνσον, κυρίως επιθετικός. Εδώ το προηγούμενο κάρφωμα. Δεν είναι το φόβητρο αμυντικός που δεν θα μπορέσει ένας παίκτης μας να του περάσει μέσα στα πρώτη τρίπλα. Μπορούν να το παίξουν δηλαδή ένας εναντίον ενός. Οι Αμερικανοί είναι 7 πόντους μπροστά. 7 και 47 πριν από το τέλος, με αυτό το λεγόμενο up tempo game, δηλαδή σε πολύ ψηλό ρυθμό. Να τρέξουν, να βγάλουν ευθυνδιασμό, να πάνε σε εύκολο καλάτι, σε lay-up, σε κάρφωμα. Εναντίον οργανωμένης άμυνας δεν είναι πάρα πολύ δυνατή. 7 και 47 στον μεγάλο ημιτελικό, απευθείας μετάδοση από την ελληνική τηλεόραση, μια προσφορά του ΟΠΑΠ. Σήμερα Παρασκευή 1η Σεπτεμβρίου του 2006, σε έναν δεύτερο ημιτελικό που παίζει η Ελλάδα με τους Αμερικανούς. Τελευταία φορά στο Τορόντο είχε ιτηθεί στο Σκάιντο με 97-58. Άντονι ξανά με την εκπληκτική ατομική ικανότητα που έχει, ο άλλοτε παίκτης των πορτοκαλί του Syracuse. Που βγήκε το σκορ για τους Αμερικανούς, έχει 19,6 πόντους στο τουρνουά. Παίρνει και τις περισσότερες προσπάθειες. Τσαρτσαρής, τρίποντο όχι. Ρίζδης τελικά. Παπαδόπουλος, γιατί. Κλέβει την μπάλα ο Άντονι και αφήνει την μπάλα στο καλάδι
παρά την προσπάθεια του Παπαλουκά. 21-30 η διαφορά στους 9. 7 λεπτά πριν από το τέλος, με τους Αμερικανούς να τρέχουν καλά στον ευθυνιασμό και κυρίως να τρέχουν πολύ συχνά. Πρέπει να προσπαθήσουμε με κάθε τρόπο να τους πατήσουμε τα φρένα. Διαμαντίδης βγήκαν να μαρκάρουν το Διαμαντίδη. Παπαδόπουλος, τι επιθετικό φάουλ, το τρίτο. Επίσης κάτι, Βασίλη, να προσέξουμε πώς αλλάζουν τα μαρκαρίσματα οι Αμερικανοί με στην κυκλοφορία στη ρακέτα. Από τις θέσεις 2 έως και 5, μπορούν να, γιατί οι δύο playmaker είναι κοντοί, μπορούν να αλλάξουν πολύ εύκολα τα μαρκαρίσματα. Έχουν αθλητικές ικανότητες μεγάλες. Time out, η διαφορά σε 9, 6 και 45 πριν από το τέλος. Όταν θα ξαναγυρίσουμε θα... We are basketball. We are basketball. We are basketball. We are basketball. Πόσα γράφω μόνο. 5-6. Ξανά Super Arena Τσαϊτάμα, 6 και 45 πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. 9 από ό,τι μπροστά οι Αμερικανοί στον ένατο ημιτελικό στην ιστορία της εθνικής ομάδας. Σε αυτούς τους προηγούμενους 8 ημιτελικούς η Ελλάδα έχει 3 νίκες. Ευρωμπάσκετ 87, Ευρωμπάσκετ 89, Ευρωμπάσκετ 2005 και 5 ήττες. Μεταξύ αυτών 2 ήττες σε ημιτελικούς παγκοσμίου πρωταθλήματος. Η πάσα προς τον Τζο Τζόνσον, όχι! Εκεί δεν πρέπει να μένει αμαρκάριστο στις γωνίες, είτε δεξιά είτε αριστερά. Είναι το παιχνίδι του να βγαίνει είτε από split είτε από screen στις γωνίες και να σουτάρει. Βασίλη, έχουν 20% παραπάνω ποσοστό ευστοχίας από ό,τι στο τουρνουά. 77-57 οι Αμερικανοί. Η απάντηση του Παπαδόπουλου, παρά το γεγονός ότι έχει 3 φάουλ για να έχει τον κρατά στον πάγκο, είναι αυτό μιας μορφής ρίσκο, αλλά κρίνει στην παρούσα φάση ο Δράκος ότι τον Παπαδόπουλο πρέπει να εμπιστευτεί. Διαμαντίδης με αντίπαλο τον Χάιρικ. Πηγαίνει ο Κακιούς πάνω στον Άντωνη. Το screen του Μπραντ. Δεν υπάρχει πικερόλο, έχει πάλι ελεύθερο σουτ. Το rebound του Κακιούζη. Γιατί η ζώνη βεβαίως ενέχει αυτό το κίνδυνο να μείνουν ελεύθερες οι γωνίες. Και εκεί ο Τζόνσον είναι καταπληκτικός σουτέρ από τις γωνίες. Απίστευτο κλέψιμο Κάρμελο Άντωνη. Αστραπιαίο, κοιτάξτε. Επιστρέφει ο Μπατίερ. Και επιστρέφει και ο Βέιτ αντί για τον Άντωνη και τον Τζόνσον. Ο Τζόνσον έχει βάλει ήδη 12 πόντους από τους 33 των Αμερικανών, διαφορά στους 10. Θα πρέπει η Εθνική να μαζέψει, να αρχίσει να μαζεύει σιγά σιγά το σκορ. Είναι ομάδα με χαρακτήρα, είναι ομάδα με ισχυρή προσωπικότητα και έχει πράγματα να κάνει ακόμη στο παρκέ. Κακιούζης με τον Σέιν Μπατίερ, τον καλύτερο, μακράν τον καλύτερο αμυντικό των Αμερικανών. Κυρίως στις αλλαγές. Σπανούλης στη λήξη για 3. Και το rebound από τον Μπατίερ. Κρις Πολ. Διαμαντίδης τον περιμένει. Ευτυχώς. Ο Χάινικ δεν είχε timing εκεί. Κάνει άκυρο πήδημα που λέγαμε παλιά. Χρεώνει την παράβαση μπάλα για την εθνική. Για πρώτη φορά οι Αμερικανοί με τους δύο κοντούς playmaker, δηλαδή τον Πολ και τον Χάινριχ. Αυτό σημαίνει πάντοτε Δημήτρη εναντίον ζώνης. Κάθε φορά που ο αντίπαλος γυρίζει σε ζώνη δίνει. Και ένα πλεονέκτημα δικό μας, γιατί έχουμε Διαμαντίδη και Παπαλουκά, μπορούν να αποστάρουν αυτούς τους δύο παίκτες. Ο Τάνιεβιτς είχε πει ότι η μοναδική ομάδα που τον μπάσκετ μπορεί να παίξει στα ίσια τους Αμερικανούς είναι η Ελλάδα, επειδή έχει γκάρ. Γιατί Σοφόκλη, γιατί? Η τάπα του Διαμαντίδη διορθώνεται το λάθος. Και φεύγουμε 4-2 στον ευθυδιασμό. Σπανούλης για 3 μπροστά το Χάιρικ. Και φάουλ. 3 βολές για τον Kill Bill ξανά.
Σκορτσανίτης έχασε το τρίποντο, το κάρβωμα προηγουμένως, αλλά εκεί πλέον οι χερούκλες του Τυραμόλα Διαμαντίδη ενήργησαν ως νέμεση για τον point guard των Αμερικανών. Πολλά πανό που έχουν αναρτηθεί στην εξέδρα και σε πολλά σημεία διασκορπισμένοι οι Έλληνες. Οι φωνές τις ακούτε, φαντάζομαι. Ελλάς, Ελλάς. Επιστρέφει ο Χάουαρντ. Που έκανε πολλή δουλειά κοντά στο καλάθι όσο καιρό ήταν μέσα. Ο Σπανούλης είναι δεύτερος σκόρερ της Εθνικής, έχει 6 πόντους με 8 του Παπαδόπουλου. Δεύτερο σετ 3 βολών για το Σπανούλη. Τέσσερα και 47 πριν από το τέλος. Πευθείας μετάδοση του πρώτου ημιτελικού από την ΕΡΤ, προσφορά του ΟΜΑΠ. Μείνετε συντονισμένοι, θα ακολουθήσει αργότερα ο δεύτερος ημιτελικός ανάμεσα στην Ισπανία, τη Χρυσή Ολυμπιονίκη του 2004 και την Αργεντινή και την Ισπανία. 33-26 διαφορά στους 7. Ξανά σε ζώνη 2-3. Χάινριχ. Στη γωνία ο Πολ. Χάινριχ για 3 μπροστά τον Διαμαντίδη. Το rebound. Και ευκαιρία ξανά για τον ευνηδιασμό. Διαμαντίδης τον έχει. Ναι. 28-33. Η ζώνη αρχίζει να αποδίδει καρπούς. Και οι Αμερικανοί δεν έχουν βρει τη λύση με τα δύο γκάρ. Ούτε την υπομονή, μέχρι στιγμής δεν αλλάζουν πάνω από 3 ή 4 πάσες απέναντι στη ζώνη. Και γι' αυτό πάνε στα ευεβιασμένα σούτ, χάνουν την μπάλα από το κλέψιμο. Να οι Έλληνες, να ο Χατζιβρέτας, να ο Τικούδης. Η διαφορά από τους 12 πήγε στους 5. Καλύψαμε 7 πόντους. Με σερί 7-0. Για πρώτη φορά στον αγώνα οι Αμερικανοί έχουν ένα λάθος παραπάνω από εμάς. Τζόνσον, καλή άμυνα, καλή αντίδραση από το Σοφοκλή. Το σούτα το Wade, δικό μας. Φύγαμε ξανά. Στον ευνηδιασμό. Όχι. Σωστά ο Σπανούλης. Σωστά ο Σπανούλης, διότι οι Αμερικανοί γύρισαν και δεν είχαμε ούτε δευτερεύουσα επιλογή. Παπαλουκάς. Θα περάσει, βάλ το αγόρι μου. 30-33 τους πιάσαμε. Time out το Σιζεύσκι. Διαφημίσεις και ξαναγυρίζουμε. Στα ίσια σχεδόν. Είμαστε στους παίκτες μπροστά. Επίθεση. Είστε την μπάλα πριν κάνετε να βιαστεί πικερόν. Μην κρατάτε την μπάλα μια ώρα και ζητάτε μετά πικερόν. Δώστε σας το 3 κάτ. Εντάξει. Αυτός του κάνει screen, βγαίνει ο 5 και ο 2 του δίνει την μπάλα, εντάξει και πάει και όχι, όχι, το 3 πεις εσύ είσαι. Εντάξει, το καταλάβατε. Και μετά θα περιμένει ο παίκτης, εάν τυχόν κάνουν αλλαγή να πάτε από πάνω, αν θέλουν να κάνουν αλλαγή, ώστε να περιμένουν. Λοιπόν, ακούσαμε τις τελευταίες οδηγίες του Παναγιώτη Γιαννάκη, έδωσε έμβαση σε δύο πράγματα, τουλάχιστον όσο προλάβαμε να ακούσουμε στην επίδεση, το πώς θα δουλέψουν τα screen της εθνικής ομάδας και κυρίως μάλωσε λίγο τους παίκτες, διότι ενώ έχουν αποφασίσει και η επιλογή τους είναι το pick and roll, ξαφνικά αλλάζει η τελική επιλογή, αλλάζει η απόφαση και 2-3 φορές δεν εφαρμόστηκε το pick and roll, η συνεργασία δηλαδή με στη ρακέτα. 30-33, 3 και 40 πριν από το τέλος. Αστοχεί ο Λεμπρόν. Ή του κάνουμε το φάουλ και Μιχάλη, ή τον αφήνουμε να καρφώσει για την αργή. 3 στα 3 καθόματα για αυτός, αλλά έλεγα ότι με τη ζώνη οι Αμερικανοί από το 77% στα δίποτα πέσαν στο 67% μέσα σε 3 επιθέσεις. 30-35 οι Αμερικανοί θα βάλουν ή τουλάχιστον έχουν τύχει να βάλουν ένα έμεσο τρίποντο. 30-35, 3,5 λεπτά πριν από το τέλος. Με την ανάκαμψη της εθνικής ομάδας πέτυχε ένα σερί 9-0 με πολύ καλή άμυνα ζώνης και με πολύ λογική στην επίθεσή της.
και ψυχραιμία και καθαρό μυαλό σε αυτό το κομμάτι του παιχνιδιού που δεν έδωσε γήπεδο στους Αμερικανούς και κυρίως δεν επηρεάστηκε από το γεγονός ότι οι Αμερικανοί έπαιξαν με 2 point guard. Με ζώνη τρέξαμε ένα σερί 9-0, οι δύο Αμερικανοί έχουν 2 στα 10 τρίποντα. Κακιούζης. Βγαίνει ο Διαμαντίδης, σου 3 πόντων! Ναι! 33-36. Βρε πας και είναι καλό σουτέρ ο Δημητράκης. Και είχε δίκιο το Μζάνοβιτς στο σκάουτινγκ. 33-36. 3 λεπτά πριν από το τέλος. LeBron James απέναντι στη ζώνη. Το rebound για το Σοβοκή Σκορτσανίτη. Μετά την αποτυχημένη προσπάθεια του φάουλ. Ήρεμα, δεν χρειάζεται πρεμούρα. Σκορτσανίτης κάρφωσε. Έτσι. 35-36. Από το κάρφωμα του Baby Shaq. 2 και 50 πριν από το τέλος. Καταπληκτικό timing για την εθνική. Και επιθετικό, αμυντικό φάουλ με το οποίο χρεώνει ο Μπελόσεβιτς τον Σπανούλη, ο οποίος απλώς πήγε να παγιδεύσει τον Chris Paul. Το μεγαλύτερο όπλο των Αμερικανών είναι η αυτοπεποίθηση. Αν τους κόψεις την αυτοπεποίθηση, αρχίζουν να έχουν προβλήματα, να αναρωτιούνται και αυτό βγαίνει στο παιχνίδι τους. Είναι παιδιά τα οποία δεν έχουν συνηθίσει σε τέτοια πίεση στο NBA, είναι άλλο ύφος και στυλ παιχνιδιού και άλλη φιλοσοφία. Εμείς προς το παρόν με αυτό το σερί που έχουμε τρέξει, φαίνεται να τους κόβουμε την αυτοπεποίθηση, άρα τα μακρινά σουτ δεν θα μπουν, άρα θα υπάρχει πρόβλημα. Το ζητούμενο αυτή τη στιγμή να υπάρχει πολύ μεγάλη αποτελεσματικότητα στην πίσω γραμμή της άμυνας, να μην δοθούν δηλαδή επιθετικά rebound και δεύτερες επιθέσεις ή ευκαιρίες για καρφώματα στους Αμερικανούς. Σπανούλης πάνω στον Πολ. Λεμπρόν. 17 δευτερόλεπτα. Η μπάλα στον Καρμέλο Άντωνη που επέστρεψε επιγόντως. Κακιούζης περνάει φάουλ. Φάουλ από τον αρχηγό της Εθνικής πάνω στον forward των Nuggets. 35-36. Η εθνική ομάδα έτρεξε ένα σερί 14-3 από το 21-33 δηλαδή και κάλυψε τους 11 από τους 12 πόντους. Ξανά στη ζώνη. Λεμπρόν για τον Τζον Τζόνσον. Λεμπρόν, Πολ. Έχουν χρόνο οι Αμερικανοί για να κάνουν το passing game. Αφήνουν την μπάλα στον Boss. Καλή πάσα, πολύ καλή πάσα, κέρια πάσα από τον Τζόνσον. 35-38. Παπαλουκάς. Η εθνική με 3 γκάρ, το αγαπημένο μας σχήμα. Δόκιμο. Το Σπανούλη και τους δυο μακριχέριδες. Εξαιρετική πάσα! Φοβερή πάσα από το Σπανούλη. Σκορτσανίτης. Κόβει στη μέση τη ρακέτα των Αμερικανών. 37-38. Που αναγκάστηκαν να ανοίξουν την αμυνά τους για αυτό το χώρο στον Σκορτσανίτη να περάσει μέσα στη ρακέτα. Γυρίζει πίεση τώρα από την άλλη πλευρά. Το μάτς είναι στον πόντο. Η εθνική δεν αισθάνεται κανένα φόβο, δεν την αισθάνεται και από την αρχή. Δεν της βγήκαν μερικά πράγματα. Τώρα που αρχίζει να προσαρμόζεται απολύτως στις συνθήκες και τις απαιτήσεις του μάτς, το ημιτελικός είναι στα ίσια. Είναι ακριβώς στα ίσια. Παπαλουκάς, μήπως περάσουμε και μπροστά. 39-38. Καταπληκτική κίνηση σε θέση τρέιλερ από τον Σκορτσανίτη. Διάβασε καλά τη φάση, άλλωστε είναι μέτ σε αυτό το τομέα ο Παπαλουκάς. Πολ περνάει, δικιά μας η μπάλα. Υπάρχει ένα τεράστιο κενό στο κέντρο άμυνας αμερικάνικης ομάδας. Μόνο ο Boss δεν μπορεί να κόψει το Κακιούζης. Η μπάλα στο Σπανούλη, δεν χρειάζεται βιασύνη τώρα. Και η ψυχολογία και το σκορ είναι στην πλευρά μας. Περνάει η μπάλα στο Σκορτσανίτη, κάρφωσε τους πάλι. Τι έστω βάλτο, 41-38. Μεγάλη εμφάνιση, αυτή είναι η Ελλάδα. 4 σερί καλάθια του Σκορτσανίτη. Αυτή είναι η πρωταθλήτρια Ευρώπης. Με μια πολύ μεγάλη φιλοδοξία να γίνει η καλύτερη ομάδα του κόσμου. Παπαλουκάς. Με πολύ καθαρό μυαλό, με σοφές επιλογές. Έχει στριμώξει η εθνική στα σκηνιά τους Αμερικάνους. Παπαλουκάς. Δεν είναι επιθετικό φάουλ, γυρίζει ο Θοδωρής. Ναι, Θοδωρή μου, ναι, 43-38. Αυτή είναι η μεγάλη ομάδα. Και τώρα που θα βλέπετε διαφημίσεις, χειροκροτήστε την, διότι το αξίζει. Γυρίζουμε σε λίγο. Πάντα ένα πνοές. Εσείς, στο πίκ εδώ 5 με 4. Εντάξει. Θα να σου πω δύο πράγματα εδώ πέρα. Θα τα ξεκινήσουμε.
Στη Super Arena Τσαϊτάμα, το μεγαλύτερο μάτς στην ιστορία της εθνικής ομάδας. Η μεγαλύτερη πρόκληση. Και την κρατάει γερά στα χέρια της. 47 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Η μεγάλη αντεπίθεση. Φοβερό σερί 22-5. Με τους τρεις γκάρ, με τον Σκορτσανίτη οδοστρωτήρα. 43-38. Η Ελλάδα μπροστά. Και στην άμυνα οι Αμερικανοί φτάσαν τα 9 λάθη από τα 5 που είχαν και μείνανε στα 8 επιθετικά. Δεν ξαναπήραν επιθετικό. Αυτά τα δύο είναι τα πολύ βασικά στην άμυνα της ελληνικής ομάδας που ξανακλέβει. Οι Αμερικανοί στην επίθεση έχουν μπλοκάρει, έχουν χάσει την αυτοπεποίθηση. Στη δε άμυνα με έναν ψηλό, εδώ τον βγάζει τον Boss και περνάει τον Χάουαρντ. Με έναν ψηλό δεν μπορέσαν να κόψουν τις κάθετες πάσες στον Σκορτσανίτη που έφτασε σε 4 σερί τίποτα. Λοιπόν, οι κάθετες πάσες, οι περιβόητες κάθετες πάσες που ζητάει και ο Λάζος είναι ότι καλύτερο μπορεί να πάρει ένας ψηλός όταν τον μαρκάρουν και δεν τον αφήνουν. Προσπαθούν να τον παίξουν overplay να πάρει την μπάλα. Πολ γυρίζει το τείχος εκεί. Γιατί 43-38 είναι τι φάουλ του Διαμαντίδη το δεύτερο φάουλ του Διαμαντίδη. Ο χειρότερος δε απέναντι σε αυτή την ελληνική άμυνα που έπαιξε κυρίως στη ζώνη ήταν ο Λεμπρόν, τον οποίο απέσυρε ο Σιζεύσκι. 43-38 η Ελλάδα είναι 5 πόντους μπροστά. Ο Chris Paul, ο καλύτερος ρούκι φέτος στο NBA, παίκτης των Hornets στη γραμμή. Έχει δύο στριβολές ως τώρα. Η εθνική με το 22-5. 22-7 τώρα είναι μπροστά 43-40. Σπανούλης αναλαμβάνει να κατεβάσει την μπάλα με Παπαλουκά, Διαμαντίδη, Κακιούζη και Τσαλτσαρή συντρόφους στην πεντάδα. Και λίγο figure eight. Πάρα πολύ ωραία το figure eight, διότι εξασφαλίζει την καλή κυκλοφορία και την εναλλαγή. Παπαλουκάς περνάει εύκολα, πάρα πολύ εύκολα. 45-40. Η σοφία του Θοδωρή Παπαλουκά. Στην προσπάθειά τους οι Αμερικανοί να παίζουν στο μισό γήπεδο αφήνουν διαδρόμους για τους ψηλούς Έλληνες γκάρ στα drive. Άντωνη τάπα του Τσαλτσαρή. Φάουλ. Βασίλη, έχουμε δει απίστευτα πράγματα στο πρώτο ημίχρονο. Ναι. Έχουμε δει την εθνική να βάζει 45 πόντους απέναντι σε μια ομάδα που πιέζει εκεί όπου και οι βασιλείς πηγαίνουν μόνοι τους που λένε. Δηλαδή, αν κάποιος παίκτης πάει στον πάγκο ή στην τουαλέτα και εκεί πάει η πίεσή τους. Μια ομάδα που μπορεί εύκολα να βάλει 90 πόντους. Τι έχουμε, time out. 3 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. 5 πόντους μπροστά η εθνική. Λοιπόν, 45-40 να ακούσουμε τον Παναγιώτη Γιαννάκη, εάν μας δώσουν τη φωνή του οι Ιαπωνέζοι. Έλατε, καρπώνουμε κι εμείς. Κι εμείς καρπώνουμε, δεν καρπώνουν μόνο οι Αμερικανοί. Έλα Σόφο, πάμε Σόφο, για λέγε. Λοιπόν, έγινε να καταθέσει δύο παρατηρήσεις. Ναι, η πρώτη παρατήρηση είναι ότι ανεβήκαμε πάνω από 20% στα δίποτα. Πήγαμε στο 68% και οι Αμερικανοί από το 77% πήγαν στο 57%. Δηλαδή στο μέσον όρο τους στο πρωτάθλημα εδώ στο τουρνουά. Μεγάλη ιστορία αυτό. Μένουν εδώ και περίπου 6 λεπτά στα 8 επιθετικά. Δεν ξέρω αν πήραν ένα επιθετικό και έχουν 3 περισσότερα λάθη από εμάς. Λοιπόν, να πούμε ότι το παιχνίδι είναι μια προσφορά των εταιριών Γερμανός, Κοσμοτέ και ΟΠΑΠ. Και να πούμε, Βασίλη, ότι σε αυτό το ημίχρονο είδαμε πράγματα που ποτέ από καμία εθνική ομάδα ανδρών, και σοβαρός αυτό που λέω και έχω επίγνωση στον όσο λέω, δεν έχουμε ξαναδεί. Σε άμυνα, επίθεση και αυτό που είπαν οι Αμερικανοί για την εθνική ομάδα, αγωνιστική αλληλεγγύη. Η δεύτερη περίοδος της εθνικής ομάδας είναι κάτι παραπάνω από σεμινάριο μπάσκετ. Ο τρόπος με τον οποίο αντέδρασε στην άμυνα, σε μια άμυνα που ενέχει ρίσκο διότι αφήνει τους γωνιακούς σουτέρ ελεύθερους και την πατήσαμε στην πρώτη άμυνά μας, τέτοια άμυνά μας, με το σουτ του Τζόνσον. Αλλά είναι τέτοια η αλληλεγγύη, συνεργασία και επικοινωνία, ναι, λες, όχι. Μια φορά γίνονται αυτά. Λοιπόν, 45-41, τέλος πρώτου ημιχρόνου. Πες το άλλη μια φορά. Το σκορ, πες το άλλη μια φορά. 45-41. Η Ελλάδα. Ναι, τότε είχε βάλει ο Πακατσιάς το 17-14 και είπαμε να παγώσει εικόνα και πέραμε φωτογραφίες και να τα ρηχεύσουμε το οτιδήποτε είχε σχέση με εκείνο το προβάδισμα. Τώρα δεν χρειάζεται γιατί είναι σε πολύ πιο προχωρημένο στάδιο το μάτς. Λοιπόν, τα καλύτερα έρχονται. Πολλοί κόσμος στην εξέδρα και ξένοι οι οποίοι μας κοιτάζουν και χαίρονται μαζί μας αρχίζουν και σταυρώνουν τα δάχτυλά τους και ξέρετε τι σημαίνει αυτό. Για να δούμε. Υπάρχει ακόμη ένα ημίχρονο. Ένα ημίχρονο που μπορεί να είναι πολύ μεγάλο.
όσο μεγάλη είναι η πρόκληση και όσο μεγάλη είναι αυτή, όσο υπέροχη και όσο καταπληκτική είναι αυτή η εθνική ομάδα μπάσκετ που έχουμε. Επιστροφή στην Αθήνα και σε λίγο και πάλι μαζί σας. Λοιπόν, και πάλι Super Arena Τσαϊτάμα, σε 30 δευτερόλεπτα από τώρα αρχίζει το δεύτερο ημίχρονο. Η ελληνική ομάδα, η οποία βρίσκεται στα μισά προς το 8ο θαύμα, στη μέση του δρόμου δηλαδή. Αν και βρέθηκε να χάνει με διαφορά 12 πόντων, 21-33 στο 13ο λεπτό, έπαιξε ένα καταπληκτικό σερί. 22-5 προηγήθηκε 43-38, τώρα 45-41. Ένα μάτς που άλλαξε άρδιν από τη στιγμή που ο Παναγιώτης Γιαννάκης προέβησε μια σοφή, όπως αποδείχθηκε η κίνηση, να αλλάξει την άμυνα δηλαδή από μεν του μεν σε ζώνη. Ο Σιζεύσκι έβαλε 2 point guard, αυτό το κόλπο δεν έπιασε, δεν απέξαν οι Αμερικανοί την καλή κυκλοφορία. Και βεβαίως σημειολογικά νομίζω, Δημήτρη, συμφωνούμε ότι η φάση που άλλαξε όλο το μάτς και την άλλαξε όλο το μάτς ψυχολογικά ήταν η καταπληκτική τάπα του Διαμαντίδη μετά το χαμένο κάρφωμα του Σκορτσανίτη, ο οποίος ο Σκορτσανίτης είναι πραγματικός οδοστρωτήρας, και περιμένουμε να δούμε πια και τις αντοχές της ελληνικής ομάδας και τις αντιστάσεις των Αμερικανών. Το μόνο ενδεχομένως ανησυχητικό σημείο είναι ότι έχει ανέβει πολύ ψηλά το σκορ και θα μας αναγκάσει και εμάς, εκτός αν κλείσουν πάρα πολλοί άμυνες. Για να δούμε. 47-41. Διαμαντίδης. Και να σας πω ότι έχουμε πια περισσότερα αμυντικά rebound από τους Αμερικανούς. 13-10, έχουμε περισσότερες assist, 9-95 και λιγότερα λάθη, 6-99. Απίστευτα πράγματα δηλαδή. Ζώνη. James. Η μπάλα πηγαίνει στο Χάινριχ. Γυρίζει ο Σπανούλης, αλλά τελικά η μπάλα θα πάει πάρα πολύ γρήγορα στον παίκτη που ήθελε ο Χάινριχ να τροφοδοτήσει τον Χάουαρτ. Να με θυμηθείς ότι θα περάσουν τώρα οι Αμερικανοί την μπάλα μέσα. Για να δούμε. Σκορτσανίτης για το Φότσι. Η μπάλα πηγαίνει στο Σπανούλη, τον κυνηγάει ο Χάινριχ. Οι Αμερικανοί που ούτως ή άλλως δεν παίζουν ζώνη. Το φάουλ. Το φάουλ του Χάινριχ. Νάτος εδώ. Ο 25χρονος γκάρ των Chicago Bulls. Με 2 χαμένα Final Four στην καριέρα του, κολεγιακού δηλαδή, με το Kansas. Πηγαίνει πάνω στο Σπανούλη. 47-43. Προηγουμένως κατεγράφει μεγαλύτερη διαφορά του 47-41. Προσπαθούν να πιέσουν οι Αμερικανοί. Το έχει ο Φώτης στο σουτ. Το έχει, ναι! 50-43. Η διαφορά στους 7 από τον Batman. Έχουμε πλέον και περισσότερα τρίποτα από τους Αμερικανούς. Σιγά σιγά προηγούμαστε σε όλες τις στατιστικές κατηγορίες. Η ζώνη προσπαθεί ο Χάινριχ. 50-46 από τον Αμερικανό playmaker. Οι Αμερικανοί μειώνουν στους 4. Μετά το 50-43. Και τώρα Σπανούλης. Προσπαθεί ο Παπαλουκάς να ξεφύγει από τον Τζόνσον. Η ελληνική ομάδα χρειάζεται 1-2 πραγματάκια να τα κάνει καλύτερα. Και όλα θα γίνουν εύκολα. Όλα θα είναι απλά από εκεί και πέρα. Βάλτο! Το βάλε. 52-46. Goal foul. Με την υπογραφή του Αντώνη Φώτση. Το σχήμα αυτό του Σιζεύσκι με τον Χάουαρτ σαν πεντάρι δεν έχει αποδώσει είτε με τον Σκορτσιανίτη ή με κάποιους παίκτες που περνάνε στο drive ή από κοντινό λέει από όπως ο Φώτσης γιατί είναι αλτικός. Δεν έχει αποδώσει αυτό το σχήμα. Δηλαδή από τότε που έφυγε ο Μπος που ήταν μαζί με τον Χάουαρτ δίδυμο, από το σημείο εκείνο και μετά άδειασε η ρακέτα των Αμερικανών. Δεν χρειάζεται να τσιμπιέστε για να δείτε αν ονειρεύετε. Στην Αθήνα σας διαβεβαιώ ότι το σκορ που βλέπετε είναι αληθινό. Είναι 52-46. Λοιπόν, Χάουαρτ στο rebound. Διότι η εθνική ομάδα έχει χειραγωγήσει απολύτως τους Αμερικανούς από το 13ο-14ο λεπτό και πέρα. Ξανά στη ζώνη. Έχει βγει τώρα έξω ο Άντονι. Φάουλ από τον Σκορτσανίτη και είναι το πρώτο του. Πολύ ωραία. Εκεί δεν υπάρχει πρόβλημα. Ουσιαστικά μόνο 2 Αμερικανοί συνιστούν επιθετική απειλή. Η μία είναι ο κύριος Κάρμελο Άντονι, ο οποίος πηγαίνει στις διζήσεις, δεν του έχουν βγει τα μακρινά σουτ, και άλλος είναι ο Χάουαρτ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν υπάρχει εξωτερική επιθετική απειλή από τους Αμερικανούς. Και είχαμε πει στο ξεκίνημα του αγώνα, θα θυμούνται οι φίλοι τηλεθεατές, ότι αν δεν σουτάρουν και δεν ευστοχήσουν οι Αμερικανοί από μακριά, έχουμε μεγάλη τύχη. Το βέβαιο είναι ότι μερικά πράγματα τα οποία θεωρούνται ως εκ των όνου κάνευ, εάν συνέβαιναν δηλαδή ή αν συμβούν, θα έδιναν στην εθνική ομάδα σοβαρή τύχη, υφίστανται. Παραμένει το 52-46. Νομίζω ότι το κλειδί είναι το τρίτο δεκάλεπτο και όχι το τέταρτο. Αυτό το δεκάλεπτο το οποίο παραδοσιακά είναι το καλό δεκάλεπτο της εθνικής ομάδας. Οι μεγάλες ανατροπές ή τις διαφορές τις έχει πάρει στην τρίτη περίοδο. Και οι Αμερικανοί παίζουν καλά. Με την Ιταλία που βρέθηκαν σε δύσκολη θέση και με τη Γερμανία, στα 2 μάτς που βρέθηκαν από κάτω, ανέκαψαν σε αυτή την περίοδο. 58% στις βολές οι Αμερικανοί, 76% εμείς. Και εκεί μπροστά. Σκορτσανίτης. Η μπάλα στα χέρια του Φώτση.
14 δευτερόλεπτα ακόμη. Σπανούλης. Έχει βγει ο Σοφοκλής να του δώσει το screen. Σκορτσανίτης. Σπανούλης το pick and roll. Την κρατάει ο Σοφοκλής. Ναι, πάρτε του τώρα. Πάρτε του την μπάλα τώρα. 54-46. Η διαφορά στους 8. 5-6 τίποτα ο Σκορτσιανίτης. Φτου. Και η απάντηση από τον Άντωνη που ελύσσεται σαν χέλι μέσα στην ελληνική ρακέτα. Να ο ευνηδιασμός στο κάρπομα. Όχι, το lay-up. 56-48. Και η εθνική χτυπάει. Πληρώνει με το ίδιο νόμισμα τους Αμερικανούς τον ευνηδιασμό. Πάει σε πολύ γρήγορο ρυθμό το μάτς. Δεύτερο φάουλ του Σκορτσιανίτη πάνω στον Λεμπρόν Τζέιμς. Δεν ξέρω αν μας συμφέρει αυτός ο ρυθμός. Είναι η μόνη επιφύλαξή μου για οτιδήποτε καλώς καμωμένο έχει καταγραφεί ως τώρα. Δηλαδή ότι αν πάει το μάτς με τόσο γρήγορο ρυθμό, εκεί στους 80 πόντους, εάν έχουμε αποθέματα στο δεπόζιτο για να τους φτάσουμε. Εκτός αν κάνουμε και εκεί υπέρβαση, δηλαδή κάνουμε ένα νέο ρεκόρ στο σκορ για την εθνική ομάδα, αλλά έχει και ένα πλεονέκτημα αυτή η ιστορία. Έχουν ανοιχτεί πολλοί Αμερικανοί στην προσπάθειά τους, έχουν αφηνιάσει για να πάνε στο καλάθι γιατί το έχουν βρει δύσκολο και αφήνουν ανοιχτή την άμυνα και βοηθάνε την ελληνική ομάδα, ακόμη και με το πεντάρι στο Σκορτσιανίτη, να πηγαίνει σε ευνηδιασμούς και σε αυτή πια σε transition game, και όχι οι Αμερικανοί. Εμείς πάμε σε παιχνίδι μεταφοράς μπάλας γρήγορα. Ο Λεμπρόν Τζέιμς, ο Wade και ο Άντων είναι τρίτο φάουλ. Τρίτο φάουλ πάνω στον Dwayne Wade που πήγε να καρφώσει. Αυτοί οι τρεις που είναι και τρεις στην πεντάδα τώρα είναι στελέχη της χαμένης Ολυμπιακής ομάδας των ΗΠΑ. Αυτής δηλαδή που γνώρισε τρεις ήττες και βγήκε τρίτη στην Αθήνα. Σιζεύσκι ήταν προπονητής των Αμερικανών στο παγκόσμιο του 90. Όταν ο Ουρουγουανός κομισάριος ο Ράε δεν μέτρησε, θα τους είχαμε νικήσει και τότε, δεν μέτρησε το καλάθι, το lay-up του Νάσου Καλαχτερού στο alley-oop του Παταβούκα. Θεωρήθηκε εκπάδοσμα το καλάθι, 89 όλα, και στην παράταση χάσαμε με τον 3-95. Είναι ενδιαφέρον στοιχείο ότι πέρασε τον Μπράντο πιο βαρύς από τους ψηλούς των Αμερικανών και εμείς έχουμε ένα ελαφρύ σχήμα με δύο forward. Δεν έχουμε κλασικό center for. Παπαδόπουλος στον πάγκο, Σκορτσιανίτης στον πάγκο, έχουν από 3 φάουλ. Και να δούμε τώρα πώς θα παίξουν οι Αμερικανοί με έναν βαρύ center for απέναντι σε Τσαρτσαρί και Φώτσι. Κατά τα άλλα, Σπανούλης, Παπαλουκάς και Διαμαντίδης, η ακρογωνιαίοι λύθοι στην περιφέρεια. Δυστυχώς μας λείπει πάρα πολύ ο Ζήσης, αλλά ζούμε πια χωρίς αυτόν στο ρόστερ. Διαμαντίδης πηγαίνει πάνω το Λεμπρόν Τζέιμς. Ελλάς, σε εξέδρες, 56-50. Τσαρτσαρής προστατεύει την μπάλα. Βγαίνει ο Σπανούλης να στηρίξει την προσπάθεια. Πολύ ωραίο τρίκ του Γιαννάκη ψηλά ο Τσαρτσαρής και αφήνει άδεια την ρακέτα. Σπανούλης για 3! 59-50 από τον Βασίλη Σπανούλη. 13 ο Σκορτσιανίτης, 12 ο Σπανούλης, 9 ο Διαμαντίδης. Πρώτη σκόρε της ελληνικής ομάδας. Και δεύτερο φάουλ του Φώτσι. Δεν πειράζει, αυτό είναι καλά φάουλ. Οι Αμερικανοί έχουν χάσει πια ολοκληρωτικά και σε άμυνα και επίθεση την αυτοπεποίθησή τους. Δεν έχουν αυτή τη σιγουριά που είχαν στο ξεκίνημα του αγώνα. Βλέπεις και τον Σιζεύσκι ανήσυχος να κοιτάζει στον πάγκο. Αν μείνει έτσι η κατάσταση, πάμε καλά. Αν και είναι νωρίς ακόμα, αλλά πάμε καλά. Ο Σιζεύσκι το φοβόταν πάρα πολύ το μάτς. Έχω την εντύπωση ότι όσο το φοβόταν ο Σιζεύσκι, που ξέρει τι εστί Ελλάδα, τι εστί Γιαννάκης, τι εστί ελληνική καρδιά και κυρίως τι εστί ελληνική άμυνα και ελληνική ομάδα. Το φοβόταν πάρα πολύ και το έδειχνε και χθες. Λοιπόν, αλλαγή. Φεύγει ο Φώτσης και στη θέση του ο Δήμος Δικούδης. Ο άνθρωπος που άλλαξε τον ρουν της ιστορίας στον περσινό ημιτελικό με τη Γαλλία στο Βελιγράδι. Λεμπρόν για 3. Τον αφήνει ο Διαμαντίδης. Καλά κάνει. Και έχουμε το rebound διότι η άμυνα ζώνης έχει κλείσει τους διαδρόμους και μας δίνει πια αυτά τα block out και τα box out με μεγάλη άνεση. Δηλαδή την προστασία της μπάλας στη διεκδίκηση. 25% στα τρίποτα οι Αμερικανοί. Διαμαντίδης. 9 δευτερόλεπτα ακόμα. Διαφορά είναι σε 9 για την εθνική. Διαμαντίδης. Θα το πάει μέχρι το τέλος. Για 3. 62-50. Τελικά είναι καλό σουτέρ. Ναι αγόρι μου, είσαι μεγάλο σουτέρ. Έχει δίκιο το Μζάνοβιτς. Μπραντ. Προσπαθεί. Ο Λεμπρόν Τζέιμς. Γραμμή φάουλ. Είναι φάουλ εκεί στη βασική γραμμή. Θα σου πω κάτι, δεν θα το πιστέψεις. 45% στα τρίποτα η ελληνική ομάδα. Στο ξαναλέω, 45% στα τρίποτα. Για πρώτη φορά στην ιστορία της αυτή η συγκεκριμένη ομάδα έχει 45% με ποιους? Με αντίπαλους τους Αμερικανούς του NBA. Τους Αμερικανούς που είχαν γκρεμιστεί από την Αργεντινή στις 4 Σεπτεμβρίου του 2002 στην Ινδιανάπολη. Τότε ο Τζινόπιλι τους είχε στείλει αδιάβαστους
με 87-80. Τώρα υποτίθεται όμως ότι ο Τζέρι Κολάντζελο έκανε ένα τριετές πρόγραμμα Για το Πεκίνο. για το Πεκίνο με ξεκίνημα, με κόψιμο παικτών για πρώτη φορά από το NBA και το σκορ είναι στους 11 πόντους για την Ελλάδα. Ήταν και 10 και 12, 62-50. Λοιπόν, 62-51 τώρα. Οι Αμερικανοί αποφασίζουν να βγουν στα 4 τέταρτα και να πιέσουν. Αλλά δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα γιατί Είναι ανοιχτή πίσω. οι γκάρτ της ελληνικής ομάδας μπορούν να κρύψουν την μπάλα, είναι ταχυδακτηλουργοί. Και οι τρεις και του Χατζιβρέτα συμπεριλαμβανομένου που πήρε τη θέση του Σπανούλη γιατί πρέπει να ξαποστάσει, να πάρει ανάσες. Παπαλουκάς. Τσαρτσαρίς, ναι, ναι. 65-51. Και νέο ρεκόρ στα τρίποντα, 50%, 6 στα 12 απέναντι στους Αμερικανούς. Οι οποίοι όπως είπα έχουν ανοίξει για να πιάσουν όλο το γήπεδο και έχουν αφήσει πίσω ανοιχτή την άμυνά τους. Wait, θα καρφώσει την μπάλα διότι δεν καλύφθηκε η weak side, η αδύνατη πλευρά δηλαδή της ελληνικής άμυνας, αλλά αυτό δεν έχει καμιά σημασία διότι πλέον οι Αμερικανοί προσπαθούν να βγάλουν από τη μίγα αξίκη με οποιονδήποτε τρόπο να σκοράρουν. Ήταν απονενοημένο διάβημα αυτή η πάσα η κάθετη. Χατζιβρέτας. Δεν έχουν καθαρό μυαλό οι Αμερικανοί και φαίνεται. Παπαλουκάς, ναι, ο Δήμος, 67-53, απίστευτο και όμως αληθινό. Οι παίκτες της ελληνικής ομάδας κάνουν high five, όλος ο κόσμος έχει σηκωθεί, χειροκροτεί αυτή την απίστευτη ομάδα, τους καμικάζει από την Ελλάδα. Time out, γυρίζουμε σε λίγο, η διαφορά στους 14. Basketball. Αλλά κοιτάξτε ρε, κοιτάξτε. Επιστροφή στη Super Arena της Σαϊτάμα, Super Arena, Super Ελλάδα, Super Άμυνα, Super όλα, με έναν Παπαλουκά ο οποίος διαβάζει το παιχνίδι ιδανικά, παραδίδει μαθήματα ανάγνωσης του παιχνιδιού, 8 assist. Έχει διαλυθεί η Αμερικανική άμυνα από τον τρόπο με τον οποίο τη στέλνει μέσα ο Παπαλουκάς στην μπάλα. Λοιπόν, και ο Σιζέφκης συνεχίζει ανορθόδοξα, παίρνοντας τις γωνίες της μη που οι παίκτες του είναι πολύ χαμηλά στα τρίποντα. Είναι 3 στα 12 με 25%. Ουσιαστικά δεν έχει αλλάξει κάτι στη φιλοσοφία της Αμερικάνικης ομάδας. Σαν να έχει μπλοκάρει από τον προπονητή μέχρι τον τελευταίο παίκτη. Το μπλοκάρισμα αυτό δεν είναι μόνο στην επίθεση των Αμερικανών, είναι και στην άμυνά τους όπου προσπαθούν απεγνωσμένα τρέχοντας στις 4 γωνίες να μαρκάρουν τους Έλληνες παίκτες. Με αποτέλεσμα οι πάσες από Παπαλουκά, 8 assist όπως είπες και 4 από το Διαμαντίδη να βρίσκουν αμαρκάριστους τους Έλληνες παίκτες είτε στην περιφέρεια όπως το Τσαρτσαρί είτε στη Σκορτσιανίτη μέσα στη ρακέτα. Απέχουμε 15 λεπτά από τη μεγαλύτερη επιτυχία στην ιστορία του ελληνικού μπάσκετ. Αλλά γιατί να το περιορίζω στο μπάσκετ. Ναι, νομίζω ότι απέχουμε 15 λεπτά από τη μεγαλύτερη στιγμή στην ιστορία του ελληνικού αθλητισμού. Δεν έχει παίξει ποτέ ελληνική ομάδα σε μεγάλο τελικό παγκοσμίου αθλήματος. Το water polo πέρυσι έπαιξε στο μικρό τελικό. Σε 3 μικρούς τελικούς έχει παίξει η εθνική στο μπάσκετ, σε 2. Και στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ έχουμε διατελέσει και διατελούμε και στα 2 αθλήματα πρωταθλητές Ευρώπης. Αλλά αυτό που θα συμβεί σε λίγο δεν θα έχει ξανασυμβεί ποτέ. Διαμαντίδης στο pick and roll. Ο Δήμος εύκολα, πολύ εύκολα. 69-55. Η φοβερή επικοινωνία μεταξύ των παικτών της ελληνικής ομάδας και ο τρόπος πια που άρχισαν να δουλεύουν το pick and roll. Η απάντηση, καλάδι 3 πόντων από τον Καρμέλο Άντωνη. Ανεξαρτήτως καλαθιού πάντως είναι σίγουρο ότι οι Αμερικανοί βρίσκονται σε πανικό, δεν αλλάζουν πάνω από 3 πάσες στην επίθεση. Είναι σημαντικό αυτό και έχουμε 76% στα δίποντα. Παπαλουκάς δεν θα προχωρήσει, μπάλα στο Χατζιβρέτα. 4 λεπτά ακόμη.
4 λεπτά για την λήξη της τρίτης περίοδου. Προσπάθησε να δώσει το screen ο Ντικούδης. Διαμαντίδης ακόμα 7 δευτερόλεπτα. Φοβερή πάσα στον Παπαλουκά. Και έρχεται στο follow ο Ντικούδης. Μετά το χαμένο lay-up του Δημήτρη Διαμαντίδη. Μπραντ. Η διαφορά στους 13, 71-58. Τρικυμία εν κρανίο. Έχουν υποστεί οι Αμερικανοί. Όχι τόσο εύκολα όμως. Κακιούζης. Τώρα πια δεν με φοβίζει ούτε ότι το σκορ πήγε ψηλά. Σου είπα, θα κάνουμε υπέρβαση στο σκορ, δεν το είπα. Από εκεί πέρα η χειρότερη θέση των Αμερικανών θέση 5. Είναι σαν να μην υπάρχει ψηλός Αμερικανός. Παπαλουκάς περνάει. Δύο χαμένες ευκαιρίες στη σειρά και παίρνει την μπάλα ο Λεμπρόν Τζέιμς. Για τον Καρμέλο Άντονι, νέος σε 3 πόντων. Ψυχραιμία τώρα. 71-61. Με 21 πόντους του Καρμέλο Άντονι που παίζει μόνος του. Οι υπόλοιποι είναι 10 ο Χάουαρτ και όλοι οι άλλοι κάτω από 8. Η διαφορά στους 10. 3 λεπτά πριν από το τέλος της τρίτης περίοδου. Διαμαντίδης με τον μπολ. Δεν χρειάζεται να παρασύρει την ελληνική ομάδα ενθουσιασμός. Είναι καλύτερη απόψε. Είναι φανερά καλύτερη απέναντι στον αντίπαλό της. Βασίλη, έχουμε πετύχει 71 πόντους και ακόμη θέλει 3 λεπτά για το τρίτο δεκάλεπτο. Διαμαντίδης διαμαρτύρεται προς τους διαιτητές, διότι έφαγε μια-δυο αγωνιές οι οποίες διέλαφαν της προσοχής των διαιτητών. Αυτός είναι ο Άντονι, μοναδική σοβαρή απειλή για την ελληνική ομάδα. Έχει σκοράρει 21 πόντους ο forward των Nuggets. Έχει 5 στα 5 δίποτα, 2-3 τρίποτα, 5-8 βολές. Είναι ο μόνος παίκτης ουσιαστικά που μπορεί να αλλάξει τη ροή του μάτσα. Διότι έχει και την προσωπικότητα και το ταμπεραμέντο και τα τεχνικά χαρακτηριστικά για να το κάνει. Έχεις προσέξει, δεν έχουν πάει σε καμιά προσπάθεια με hook ή κίνηση στο low post παρά μόνο καρφώματα, τίποτα άλλο. Παπαλουκάς, Διαμαντίδης, μπήκε και ο Μπατίερ να βοηθήσει την άμυνα των Αμερικανών. Ντικούδης στο low post γυρίζει και καταπληκτική κίνηση το pivot από το Δήμο Ντικούδη. Παίκτης μεγάλων αγώνων, σας το είπα, αυτός γύρισε και το μάτς πέρυσι στο Βελιγράδι. 73-61 οι Αμερικανοί ξανά μετά το χαμένο τρίποντο του Καρμέλο Άντονι. Τζόνσον, Χάινριχ, γρήγορα ανακλαστικά από τον Παπαλουκά που πηγαίνει πάνω στον Άντονι για να του κλείσει το οπτικό πεδίο, αφού είναι ψηλός, έχει μεγάλα χέρια ο Παπαλουκάς. Τελικά αυτή η αυστηρά προσωπική άμυνα των Αμερικανών μας έχει βοηθήσει. Χωρίς βοήθειες. Πολ, ακόμη 11 δευτερόλεπτα. Wade, με συγχωρείτε. Η μπάλα πηγαίνει στον Άντονι. Το rebound. Τελικά Παπαλουκάς. Συρτό μπάσκετ αρκετή ώρα. Τελικά ο Άντονι θα αναδειχθεί νικητής. Θα βρει την μπάλα στο καλάθι. Και οι Αμερικανοί μειώνουν στους 10. 73-63. Σε μια βάση που εξελίχθηκε σε... Με ατομικές ενέργειες όμως. Δεν έχουν πάει σε οργανωμένη επίθεση. Παπαλουκάς. Χατζιβρέτας. 100 δευτερόλεπτα ακόμη. Κακιούζης. Το jump shoot. 75-63. Από τον αρχηγό της Εθνικής. Και ο Γιαννάκης που φωνάζει, που δεν παρασύρεται από τον ενθουσιασμό, που έχει τα μάτια του 14 και έχει δώσει σήμερα ρεσιτάλ στο κοουτσάρισμα και στη διαχείριση των πραγμάτων. Τζόνσον. Υπάρχει σφύριγμα για φάουλ του Διαμαντίδη πάνω στο Σέιν Μπατίερ με το σκορ στους 12. 75-63. Τι κάνουν οι Αμερικανοί, προσπαθούν να γυρίσουν γρήγορα την μπάλα και να βγουν από τους γονείς να σουτάρουν ή από την κορυφή για 3. Δεν έχουν περάσει ούτε μια φορά την μπάλα κοντά στο καλάθι. Με αποτέλεσμα να διευκολύνουν και τους Έλληνες ψηλούς, ενώ υπάρχει ο Σκορτσιανίδης και ο Παπαδόπουλος στον πάγκο. Δηλαδή βάζουν βούτυρο στο ψωμί μας το σύνορα. Η Εθνική παίζει εδώ και ώρα με τον Ντικούδη στη θέση του Σέντερ. Προηγουμένως έπαιξε ο Τσαρτσαρίς. Τώρα ξαναψηλώνει το σχήμα με τον... ναι, με δύο χαμηλούς παίκτες. Θα λέει κανείς ότι αυτή η παρουσία των τριών superstar που ουσιαστικά παίζουν απ' έξω με ατομικές προσπάθειες έχουν κάνει μονοδιάστατη επίθεση της αμερικάνικης ομάδας που σήμερα με αντίπαλο μια τόσο ισχυρή άμυνα έχει μεγάλα προβλήματα. Μπατίερ στο δρόμο που χάραξαν και οι συμπαίκτες του για το 57% των Αμερικανών από τη γραμμή του φάουλ. Έφυγε ο μεγάλος μπελάς, ο Καρμέλο Άντονι, πήγε στον πάγκο. Με 23 πόντους και 6 στα 6 δίποτα. Και μπάλα στο Σπανούλι για να την κατεβάσει. Ως playmaker δηλαδή μπορεί να το κάνει πάρα πολύ καλά και αυτό. Στη θέση του combo guard που λέμε. Έχουμε pick and roll, δεν έχει ούτε screen ο Σπανούλης. Άρα θα πάει στο 1-1. Θα το παίξει Αμερικανάκι. Από τον μελλοντικό συμπαίκτη του τάπα, τον Μπατίερ. Προβλέψιμη κίνηση. Ναι.
Τζόνσον. Η μπάλα περνάει στο Χάινριχ. Wade. Και φάουλα τον Τικούδη πάνω στο μπάσιμο του MVP των τελικών του NBA, του ανθρώπου που οδήγησε στη γη της επαγγελίας το Μαϊάμι του Πατ Ράιλι και του Σακίλ Ονίλ. Διαφορά είναι στους 11. Αν ο Wade. Εκεί που είχε 39,5 πόντους και 8,5 rebound, και νομίζω ότι Βασίλη, ενδεχομένως από τη στιγμή που δεν τους βγήκαν τα τρίποντα και έχουν έξω από τον αγώνα τον Κάρμελο Άντονι, ενδεχομένως η επόμενη κίνηση είναι να κάνουν απομόνωση στους παίκτες τους και να πάνε στο ένας εναντίον ενός με μπασίματα και drive μέσα στη ρακέτα. Δεν έχουν άλλη κίνηση. Δεν πάνε μέσα να κάνουν hook, δεν πάνε μέσα να παίξουν με πλάτη στο καλάθι. Άρα είναι αυστηρά μονοδιάστατη, κάτι που είναι κάτι πολύ καλό για την διαβασμένη και υποψιασμένη ελληνική πεντάδα. Η ελληνική ομάδα έχει χαλάσει, που λέμε, όλα τα παιχνίδια του στην επίθεση και αναγκάζει τον Σιζεύσκι να αλλάζει σχήματα, να αλλάζει φιλοσοφίες και τον τρόπο με τον οποίο υλοποιούνται τα συστήματά του την ώρα του αγώνα. Παπαλουκάς με το Χάινριχ, απέναντι στον οποίο έχει σαφές πλεονέκτημα, εάν αποφασίσει να τον οδηγήσει μέσα. Φάουλ. Σκεφτόμουν, Βασίλη, το εξής, ότι αν δυσκολεύσουμε κι άλλο τους Αμερικανούς, δηλαδή ξεκινήσει το τέταρτο δεκάλεπτο και είναι στους 10 πόντους πίσω, στις δύσκολες καταστάσεις τι κάνει ο άνθρωπος? Λειτουργεί με το αίσθηκτο. Το αίσθηκτο των Αμερικανών είναι παιχνίδι NBA. Αν πάνε σε παιχνίδι NBA, χάσαν σίγουρα τον αγώνα. Δηλαδή, αν φύγουν από τη FIBA φιλοσοφία, δηλαδή το παιχνίδι που παίζει η ελληνική ομάδα, τότε χάσανε. Και νομίζω ότι είναι πολύ κοντά στο να παίξουν μόνο με το αίσθηκτο. Όπου το Σιζεύσκι θα μπορέσει να τους διασέψει εκεί πέρα. Ναι, προλάβει. Σπανούλης. Εδώ. 20 δευτερόλεπτα ακόμα από τα 34 που υπολείπονται για τη λήξη της τρίτης περίοδου. 75-65 μπροστά η Εθνική. Με ρεσιτάλ μπάσκετ. Εδώ έκανε δύο λάθη ο Αντώνης, ο Φώτσης, προσπαθώντας να περάσει τη βασική γραμμή. Πάτησε τη γραμμή, συνεχεία πάσαρε λάθος. Όπως λέει και ο Σιζεύσκης, σε τέτοιες περιπτώσεις κάθε χαμένη παλιά γράφει το όνομά σας πάνω. Αλλά ούτως ή άλλως τα λάθη της Εθνικής είναι μόνοι 8. Μονοψήφιο νούμερο και οι Αμερικανοί έχουν μονοψήφιο. Φεύγει ο Φώτσης και η ώρα ενός καμικάζι, άλλου ενός καμικάζι που διαθέτει η Εθνική, του Παναγιώτη Βασιλόπουλου, για να παίξει αυτά τα τελευταία 20 δευτερόλεπτα. Ζώνη βέβαια παίζουμε. Στην άμυνα μην ξεχνιέστε, παιδιά. Έχουμε 3 αμυντικά rebound, περισσότερα από τους Αμερικανούς. Η μπάλα στο Wade, ο οποίος θα πάει να κάνει ό,τι ο Σπανούλης προηγουμένως. Να παίξει ένας εναντίον ενός. Αυτά που λέγαμε πριν. Ναι. Ας πρόσεχε. Σπανούλης. Μένει χρόνος. Εάν αποφασίσει να σουτάρει ο Βασίλης. Ναι! 77-65. Η διαφορά στους 12. Η ομάδα που δεν χαρίζει τίποτα. Δεν αφήνει τίποτα να πέσει κάτω. Αυτή είναι η ομάδα. Η επιτομή. Θαυμάστε την, χειροκροτήστε την, καμαρώστε την. Θα γυρίσουμε σε λίγο για την τέταρτη και τελευταία περίοδο. Για το δρόμο προς το τελικό. 77-65. Παιδιά, ξαναλέω, εάν χρειαστεί να παίξουμε παιχνίδι screen και λέω 3, ο Πέτρος ...77-65 αρχίζει η τέταρτη και τελευταία περίοδος. Ακόμη 10 λεπτά για τον τελικό. Wade περνάει.
Θα γυρίσει απίθανο καλάθι από τον Dwayne Wade, τον οποίο τρυπάει την ελληνική ομάδα, αντέχει τους κραδασμούς και σκοράρει. Και τώρα θα χρειαστεί μια απόφαση. Κλείνουμε την άμυνα για να κόψουμε τα ένας αντί ενός του Wade ή του LeBron ή του Carmelo Anthony και αφήνουμε το εξωτερικό σουτ ή πάμε στο ίδιο. Ο Γιαννάκης φυσικά ξέρει καλύτερα από εμάς, αλλά στην άλλη πλευρά, στην ελληνική επίθεση, αυτό το προσωπικό μαρκάρισμα των Αμερικανών χωρίς βοήθειες έχει αποτελέσει τον ακρογωνιαίο λίθο των ελληνικών εύκολων πόντων. 70% μέσος όρος στα δίποτα. Ο Wade βάζει 3 πόντους σειρά, 77-68. Οι Αμερικανοί μετά από πολλή ώρα, για πρώτη φορά μετά το 62-50, κατεβάζουν τη διαφορά κάτω από τους 10. Αλλά αυτό βεβαίως δεν προκαλεί ανησυχία, ούτε πανικό, ούτε συναγερμό στην ελληνική ομάδα, η οποία είναι πάρα πολύ ψύχρεμη, πάρα πολύ διαβασμένη, ξέρει να κινείται και ξέρει να κερδίζει τα πάντα. Δεν περιμένει τίποτα να της χαριστεί, όπως δεν χαρίζει και η ίδια. Όπως εδώ για παράδειγμα, που το πάλεψε μέχρι εκεί που δεν έπαιρνε ο Τικούδης για να κερδίσει το φάουλ. 77-68. Σπανούλης. Πάμε, φωνάζει ο Γιαννάκης. Οι οδηγίες του οποίου στη διάρκεια της διακοπής αναλώθηκαν περισσότερο στον τρόπο με τον οποίο θα διαχειριστεί η εθνική ομάδα τα screen. Τέτοια περίπτωση ας πούμε. Κακιούζης για 3. Συνδεδεμένος. 54% στα τρίποντα, 7 στα 13 και οι Αμερικανοί που παίζουν χωρίς ψηλό. Είναι στο ίντερνετ συνέχεια ο Κακιούζης, έτσι. Ναι. Έχει συνδεθεί από την αρχή. Παίζουν χωρίς ψηλό οι Αμερικανοί και μας κάνουν το χατήρι, δηλαδή με Σκορτσιανίτη και Παπαδόπουλο έξω. Κάνουν τα πάντα για να μας διευκολύνουν. Δεν είναι παράβαση, δεν είναι προς πίσω. Δεν είναι. Αφού προηγουμένως οι Αμερικανοί έσωσαν την μπάλα, έτσι όπως την έσωσαν, 80-68. 8 και 55. Βασίλη, αυτή τη στιγμή ο Σιζεύσκι τι έχει κάνει? Έχει αφήσει μέσα έναν κοντό, τον Χάιντριχ, και από εκεί πέρα έχει τον Τζόι Τζόνσον, σουτέρ. Έχει τον LeBron James, ένας παίκτης που και σουτάρει και που πηγαίνει στα drive. Dwayne Wade πηγαίνει στα drive και Carmelo Anthony μέσα και έξω. Δηλαδή έχει 4 ανθρώπους οι οποίοι είναι καταξοχήν σκόρερ, με έναν οργανωτή. Δεν έχει αμυντικογενή παίκτη, δεν έχει ψηλό. Είναι τεράστιο ρίσκο, ή θα του βγει και θα μας δημιουργήσει πρόβλημα, ή θα πάθει μεγάλη καταστροφή, κάτι που ευχόμαστε η αμερικάνικη ομάδα. Είναι τελείως ρίσκο το παιχνίδι που παίζει αυτή τη στιγμή. Rebound του Κακιούζη, προστατεύει την μπάλα με εμπειρία του πια ο αρχηγός. Σπανούλης, 80-69, ακόμη 8 λεπτά και 47 λεπτά για να απογειωθεί η εθνική, το ελληνικό μπάσκετ, η Ελλάδα στην κορυφή του κόσμου. Θα την κρατάει μισή-μισή με την άλλη φιναλίστα. Δικούδης κάνει την μπάλα από το Wade στον Άντονι. Περιμένουν το Χάινριχ για 3. Ο playmaker των Bulls. Το επιθετικό rebound από τον LeBron James. Περνάει ο Άντονι, Wade καρβώνει. 80-71. Ο Wade που πήρε τις τελευταίες επιθέσεις των Αμερικανών φτάνει στους 14 με 4 στα 6 και σου είπα το ερώτημα που τίθεται πλέον και αυτό θα κάνει ο Σιζεύσκι, ή απειλή απ' έξω ή με ατομικές προσπάθειες. Ο Wade που δεν είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, είναι καταπονημένος από τη μακρά σειρά των play-off του NBA. Κακιούζης ελεύθερος στο τριών πόντων που Δικούδης την έσωσε. Μπράβο Δήμο. Με την εξυπνάδα του και με το ένστικτο που έχει στις φάσεις ο Δικούδης, ο οποίος έχει βοηθήσει πάρα πολύ και άλλαξε όλη την εικόνα της ομάδας, διότι υπήρξε μια πολύ επιτυχημένη σκηταλοδρομία από τον Παπαδόπουλο στο Σκορτσανίτη και συνεχεία στον Δικούδη. Καλάθι και φάουλ. Μάλιστα. Ναι, διότι όταν υπάρχει μέσα ο Δικούδης και ο Κακιούζης που είναι συνηθισμένοι να παίζουν με πλάτη στο καλάθι και του βάζει πάνω ο Σιζεύσκι παίκτες σαν τον Κάρμελο Άντονι ή τον Dwayne Wade, δεν μπορούν να παίξουν τους ψηλούς Έλληνες. Δηλαδή είναι χαμηλή forward ή shooting guard απέναντι σε ψηλούς Έλληνες. Προσπαθεί να αλλάξει πάλι το ρυθμό. Έξω ο Χάινριχ, ο Σιζεύσκι αυτά τώρα. Μέσα ο Πολ. Και επειδή ένας άνθρωπος υπάρχει σε αυτή την αμερικανική ομάδα, προσπαθεί να παίξει άμυνα και να κάνει τα λεγόμενα switch και οτιδήποτε άλλο, επαναφέρει τον Μπατίερ. Αλλά νομίζω ότι switch έχουν βγει από το πρώτο δεκάλεπτο. Δεν θα το πω ακόμα. Όχι, μην το πεις. Τα οποία switch, δηλαδή αλλαγές στα μαρκαρίσματα, επιτυχημένα έχουν βγουν από το πρώτο δεκάλεπτο. Από τότε και μετά δεν έγινε καμία σωστή αλλαγή στο μαρκάρισμα των Αμερικανών. Αντώνη για 3 μπροστά στο Διαμαντίδη. Καλάθι. Καλάθι από τον Καρμέλο Άντονι. Πού είναι αυτό που λένε οι Αμερικανοί, ο go to guy. Είναι ο άνθρωπος στον οποίο πηγαίνει η μπάλα και γύρω του περιστρέφεται όλο το μάτσα από την αρχή. Είναι πολύ μονοδιάστατο το παιχνίδι των Αμερικανών απόψε. Τουλάχιστον επιθετικά. Ό,τι έχει βάλει ο Χάουαρντ, ο Wade τώρα στην τέταρτη περίοδο και ο Χάουαρντ από καρφώματα. Παπαλουκάς. Κακιούζης. Παπαλουκάς 4 θα πρέπει να σουτάρει ο Θοδωρής. Όσο πιο απλά γίνεται.
Δεν υπάρχει το σκιάχτρο κάτω από το καλάθι των Αμερικανών που να φοβήσει ένα playmaker, ας είναι και 2 μέτρα το Παπαλουκά, να πάει με την άνεση του στο καλάθι. Γιατί πήγε με τρομερή άνεση από τον αριστερό. Και επιφύλαξη για την Νέρο ότι είχε πάει ψηλά το σκορ. Δεν μας πειράζει καθόλου. Wait. 85-77. Είναι μια απειλή, μια δεύτερη απειλή τώρα. Ο Wade μετά τον Άντονι. Σπανούλης. Το μαρκάρει ο LeBron James. Δεν βγαίνει το μαρκάρισμα αυτό. Και αφήνει την μπάλα στο Παπαλουκά ο Σπανούλης. Ελλάς, όλο το γήπεδο και όχι μόνο οι Έλληνες. Παπαλουκάς. Κακιούζης θα περάσει. Φάουλ από τον Μπατήρ πάνω στο μπάσιμο του αρχηγού. Είδες τι τρίπλα του έκανε. Το 8ο θαύμα ψήνεται. Πρέπει να έχει ροδίσει. Έχει αρχίσει να ροδίζει το φουρνό. Ο μόνος στην Αμερικάνικη ομάδα για τη βρώμικη δουλειά ο Μπατήρ. Όλοι οι άλλοι είναι επιθετικογενείς παίκτες. Και είναι οι τελευταίες κινήσεις του Σιζεύσκι για να αλλάξει το παιχνίδι. Έχει δρόμο βέβαια το παιχνίδι ακόμα. Λοιπόν, από το 77-71 τόσο είχαμε χάσει πέρυσι στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ρωτήσαμε χθες θυμάστε τον Παπαλουκά, τι μάθαμε από εκείνο το μάτι το Δωρική. Είπε να έχουμε διάρκεια. Να παίζουμε το μάτι 40 λεπτά. 4 παίκτες εθνικής πάνω από 10 πόντους. Κακιούς τώρα 11. Έχει 12 ο Διαμαντίδης, 14 ο Σπανούλης και 13 ο Σκορσιανίτης. 71-77, 61-84 στο μικρό τελικό του μου το μπάσκετ. 62-128 στην Διανάπολη, 66 πόντι, αλλά έχουν αλλάξει αυτά πια. Δεν υπάρχουν. Δεν υφίστανται. Καρμέλο. Το επιθετικό rebound από τον Μπατήρ. Οι Αμερικανοί συνεχίζουν την πολιορκία. Chris Paul. Ένα rebound, να το πάρουμε όμως. Ναι, το πήραμε. Από το σκαμπίδι του Παπαλουκά. Έφυγε εθνική στον ευνηδιασμό, δεν χρειάζεται να εκβιαστεί. Μπράβο. Πάρα πολύ ωραία. Τελικά νομίζω ότι το τρίκ του Παναγιώτη Γιαννάκη ήταν ένα. Να αφήσει τους παίκτες να ξεδιπλώσουν το ταλέντο τους. Να διασκεδάσουν και να περάσουν καλά. Και το κάνουν. Ελεύθερα παίζουμε. Πάρα πολύ. Βλέπεις καμιά πίεση εσύ. Σπανούλης. 86 πόντους έχουμε φτάσει. Θα σουτάρει και ο Σπανούλης. Τώρα βάλει το τρίποντο εύκολα. Τα μισή. Λίγο ήθελε. Ήταν λίγο υπερβολικό. Άντονι. 86-77 η διαφορά σε 9. Ακόμη 5 λεπτά και 50 δευτερόλεπτα. Η ελληνική ομάδα όχι μόνο αντέχει, αλλά δεν έχει χάσει και πολλά πράγματα από την απόλυτη υπεροχή της. Να το τώρα πάλι. Το θέλουμε αυτό το καλάθι, Βασίλη. Ναι, Μετράει. το πήραμε. Το πήραμε, Βασίλη. Μετράει και φάουλ. Και νωρίτερα είδες τη βοήθεια, παίξαμε με βοήθεια με παγίδα τον Τικούδη στην άμυνά μας. Που δεν το είχαμε κάνει ως τώρα. Αυτή μάλιστα, είδες που υπάρχει ακόμη Dream Team. Αλλά είναι άλλοι. Οι άλλοι που λένε. Μα αυτή είπαμε, δεν είναι Dream Team, είναι Team USA, έτσι. Το είπαμε στην αρχή της μετάδοσης. Λοιπόν, η ελληνική ομάδα είναι Dream Team σήμερα. Πάμε για το 8-0. Πάμε για το 8ο θαύμα. Πάμε να παίξουμε στο τελικό την Κυριακή. 5,5 λεπτά ακόμα για να βάλουμε την υπογραφή. James, για το 1-1 πηγαίνει. Θέλουν οι Αμερικανοί να του δώσουν την απομόνωση. Η μπάλα φωνάζει ο Γιαννάκης, την μπάλα. Να η μπάλα, πού είναι η μπάλα. Δώσε να δεις πώς έχει χάσει την αυτοπεποίθησή του και ο LeBron James. Πάει να παίξει στην τρίπλα ένας αντενενός, το μετανιώνει, γυρίζει πλάτη, το ξαναμετανιώνει και μετά κάνει πάσα. Δηλαδή πήρε 3 αποφάσεις διαφορετικές σε 2 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, Παπαλουκάς. Έχει απ' όλα, τα έχει όλα από την εθνική ομάδα και πάνω απ' όλα έχει μαγιά. Έχει χαρακτήρα, έχει γενναιότητα και έχει πάρα πολύ καθαρό μυαλό. Κάθε ένας από αυτούς έχει πολύ ψηλό IQ. Κακιούζης για 3. Rebound από τον Chris Paul. Τρέχουν τον ευνηδιασμό οι Αμερικανοί. Γυρίζουν την μπάλα James καλάθι. 88-79. Τώρα πια είναι παιχνίδι υπομονής, τίποτα άλλο. Και δεν ξέρω αν πρέπει να αναθεωρήσουμε τα περί τρεξίματος στα επόμενα 4 λεπτά και κάτι, στα 4,5 περίπου απομένουν. Μην κάνουμε δηλαδή πιο εύκολη τη ζωή των Αμερικανών. Παπαλουκάς. Δεν νομίζω θα πάμε σε επιθέσεις των 25 δευτερόλεπτων. 24. Το 24, ναι. Η τάπα. Φάουλ. Από τον Παπαλουκά είναι το τρίτο. 3 έχει ο Σκορτσανίτης, 3 ο Σπανούλης, 4 ο Τσαρτσαρής, 3 ο Διαμαντίδης, 3 ο Παπαδόπουλος. Και από τους Αμερικανούς έχουν 3 ο Χάινριχ και ο Μπατήρ. Λοιπόν, time out. Σε λίγο μαζί. We are basketball. We are basketball. We are basketball.
basketball. Λοιπόν, 88-79, 4-32 πριν από το τέλος. Οι δύο ομάδες επιστρέφουν στο παρκέ. Συγκινητική εικόνα στον πάγκο της Εθνικής. Ο τρόπος με τον οποίο ο Νίκος Ζήσης όχι μόνο ζει το μάτς, αλλά προσπαθεί να συμπαρασταθεί στους παίκτες. Εάν είδα καλά και δεν νομίζω ότι έκανα λάθος, πήρε πετσέτα και σκούπιζε συμπαίχτη. Ναι, Το είχα δει αυτό με το Σιγάλα και το Φάνη στο Τορόντο το 1994 και αυτό δείχνει το μεγαλείο της ομάδας, κάθε ομάδας. Εκτός από επιθετικά rebound και block shots, είμαστε μπροστά σε όλες τις στατιστικές κατηγορίες του αγώνα, σε όλες. Σε ζώνη LeBron James, νομίζω ότι από εκεί είναι ακίνδυνος για το τρίποντο. Το μόνο που θα επιχειρήσει είναι αυτό, να τρυπήσει την άμυνα. Παπαλουκάς του στείνει ανάχωμα, περνάει. Ναι. Σκορτσανίτης δεν θέλησε να ρισκάρει και ορθώς το τέταρτο φάουλ. Σκορτσανίτης ο οποίος επιστρέφει για να ανακτήσουμε όγκο μέσα στη ρακέτα. Και να πάρει και επιθέσεις και να σκοράρει. Και δεν έχει αντίπαλο ψηλό, έτσι, ο Άντων είναι πάνω του. 88-81. Και τώρα ο James. Αντίστροφη μέτρηση. Φάουλ. Μπράβο Σοφοκλή. Και μπράβο Βασίλη. Γιατί η πάσα του Σπανούλη προς Κωνσταντίτη ήταν φλας. Δηλαδή αστραπή εκεί που πρέπει. Και όχι μόνο αυτό, είναι σπάνιες οι κάθετες πάσες στο ψηλό μέσα σε μια ρακέτα, όπως των Αμερικάνων, αλλά συνεχίζουν. Πρόσεχε να δεις, έβαλαν τον LeBron James πάνω στον Σκορτσιανίτη. Ένα μαρκάσμα που δεν βγαίνει σε καμιά περίπτωση. Συνεχίζει ο Σιζεύσκι χωρίς κανένα ψηλό. Με έναν κοντό το Χάινριχ και 4 ημίψηλους σκόρερ. Έβγαλε και τον Μπατήρ, αν βλέπω καλά. Έχει τους Σταρ μέσα και τον Σουτέρ. Δηλαδή Λεμπρόν, Βουέιτ και Άντονι και τον Σουτέρ τον Τζον Τζόνσον. Σκορτσανίδης έδωσε μια ανάση στην Εθνική της τάξης των 8 πόντων, 89-81. Η μπάλα στα χέρια του Βουέιτ. Προσπαθεί να οδηγήσει την αμερικανική ομάδα. James παίζει και με τις 3 φίρμες τώρα. Ο Σιζεύσκι. Δεν είναι επιθετικό φάουλ αυτό. Ή αν... Μπράβο. Αμυντικό έδωσε. Όχι. Επιθετικό. Όχι. Ο ένας διαιτητής έδωσε αμυντικό. Έχουν δώσει άλλο ένας, άλλο άλλος. Όταν συνεννοηθούν θα μάθουμε κι εμείς. Έδωσε προβολή του Σπανούλη με το πόδι. Τέταρτο φάουλ, ναι. Έδωσε προβολή του Σπανούλη με το πόδι προς τον επελάβνοντα LeBron James. 3 και 34 πριν από το τέλος. 89-81 η ελληνική ομάδα σε ζώνη. Προσπαθεί να κλέψει ο Παπαλουκάς. Τζόνσον για το Wade, μην του δώσετε το διάδρομο. Λοιπόν, το χαμένο κάρφωμα. Και τώρα ξανά το ίδιο παιχνίδι υπομονής. Διαμαντίδης από την προσπάθεια του Παπαλουκά να αλλάξει πλευρά στην μπάλα. 89-81. 3 και 19 πριν από το τέλος. LeBron James, ξανά το ίδιο. Είναι το μόνο που μπορούν να κάνουν οι Αμερικανοί. Δηλαδή ατομικά πια να τρυπήσουν την ελληνική άμυνα, είτε με το isolation game, με την απομόνωση, και το ένας αντίον ενός. Με κάποιους άλλους τρόπους που πάντως έχουν ατομική σφραγίδα, προσωπική, όχι ομαδική. 89-83, 3 λεπτά ακόμα. Πρέπει να αντέξουμε. Σπανούλης αλλάζει χέρι στον αέρα. Μυθική κίνηση. 91-83. Συνεχίζουν οι Αμερικάνοι να μην δίνουν καμιά βοήθεια στην άμυνα και να μην έχουν το ψηλό μέσα κάτω από το στεφάνι. Χάινριχ για 3, η απάντηση. 91-86. Είναι η μόνη θέση αυτά τα αγωνιαία τρίποντα που οι Αμερικανοί είναι επικίνδυνοι απέναντι σε ζώνη. Είτε με τον Τζόνσον είτε με τον playmaker των Bulls τώρα, τον Χάινριχ. Στους 5, 91-86, 2 και 27. Θρίλερ. Δεν πρέπει να χαθεί ευκαιρία. Σπανούλης. Πετάει την μπάλα στον Παπαλουκά, 5 Σκορτσανίτης φάουλ. Και μήπως αντιαθλητικό κύριε Φακίνη. Αντιαθλητικό. Μπράβο.
βρέθηκε ο ψηλός στο center for με αντίπαλο τον playmaker. Να το Χάινριχ που βλέπετε εδώ, τον playmaker των Bulls. Είναι σε αυτές τις κινήσεις ελληνικής ομάδας, σε οργανωμένες επιθέσεις, αντίθεση με τους Αμερικανούς που πάνε στο 1-1 και βρέθηκε στις αλλαγές μαρκαρισμάτων. Σου είπα ότι προσπαθούν να κάνουν αλλαγές από το 2 στο 5, αλλά βρέθηκε ο άσος πάνω στο Φροσιανίτη, time out. Μιλήστε και πείτε. Εάν είναι ο άλλος εδώ πέρα, πείτε. Ποιος είναι ο μονοδικός μας. Να πάει να βοηθήσει. Γι' αυτό τα ματσάρει. Λοιπόν, Ελλάς, φωνάζουν οι Λιθουανοί, οι Αργεντινοί, οι Ισπανοί, οι Ιαπωνέζοι, όλος ο κόσμος. Μένουν ακόμα 2 λεπτά και 17 δευτερόλεπτα για να ολοκληρωθεί η συγγραφή του μεγαλύτερου έπους στην ιστορία του ελληνικού ομαδικού αθλητισμού. Άστοχο και αυτό, φέρνοντας οι Αμερικανοί την μπάλα κοντά στο καλάθι με ατομικές ενέργειες. Αύξησαν το ποσοστό, πέρασαν για πρώτη φορά το 60% στο παιχνίδι μετά από το πρώτο δεκάλεπτο και αυτό πλησίασαν την ελληνική ομάδα. Λοιπόν, μετά το αντιαθλητικό φάουλ, 91-86, μπάλα ξανά για την εθνική. Διαμαντίδης. Δεν υπάρχει δικαίωμα στο λάθος τώρα. Σπανούλης. Κλείνει ο Τζόνσον. Έλα Βασίλη! Έλα Βασίλη! 94-86. Αυτός είναι ο Σπανούλης. Αυτή είναι η ρουκέτα του Χιούστον. Αυτός είναι ο παίκτης που θα απολαμβάνουν δυστυχώς μόνο οι Αμερικανοί από την επόμενη χρονιά. Στους 21 πόντους του Σπανούλης με 3 στα 5 τρίποτα, 3-5 τρίποτα, 6-7 βολές και μία assist. 94-86, διαφορά στους 8. 17 δευτερόλεπτα για τους Αμερικανούς. Πιέζει ο Παπαλουκάς. Πάντοτε σε άμυνα ζώνης. Σε αυτή την σοφή επιλογή του Δράκου. Παρά λίγο να ξανακλέψει με τα ακροδάκτυλα ο Θοδωρής. 6 δευτερόλεπτα. Λεμπρόν. Πηγαίνει μπάλα στο Wade. 3, 2, 1. Rebound. Rebound. Ναι. Νομίζω ότι... Πάμε καλά. Νομίζω τελείωσε το μάτς. Μόνο η Ελλάδα μπορεί να γυρίσει τέτοιο μάτς. Αλλά η Ελλάδα είναι πάνω τώρα. Είναι από πάνω. 1-20 ακόμη. Με το Σπανούλη να κάνει γιο-γιο συμπαίκτες και αντιπάλους την επόμενη χρονιά. Υπήρχε φάουλ εκεί. Φεύγουν οι Αμερικανοί στον ευθυδιασμό. Wade αφήνει την μπάλα. 94-88. Ακόμη 68 δευτερόλεπτα. 68 δευτερόλεπτα για να γραφτεί μεγαλύτερη ιστορία. Η λαμπρότερη. Στη μεγαλύτερη πρόκληση στα χρονικά του ελληνικού ομαδικού αθλητισμού. Περνάει ο Διαμαντίδης. Κακιούτσης για 3 μπροστά τον Τζόνσον. Επιθετικό rebound από το Μίτσο. Ελέγχουμε το μάτς απόλυτα αυτή τη στιγμή. Απόλυτα. Έχει τελειώσει το μάτς. Έχει τελειώσει. Στα 44 δευτερόλεπτα η ελληνική ομάδα δεν μπορεί να αυτοκτονήσει. Έβαλε ο Σιζεύσκι και το LeBron James να μαρκάρει τον Έλληνα που κατεβάζει την μπάλα. Και με το Διαμαντίδη και με το Σπανούλη έχασε 2 φορές την μπάλα. Δεν ήταν ποτέ, πιστέψτε μας. Δεν είναι ότι μετά τον πόλεμο όλοι γίνονται στρατηγοί. Όποιος μπορούσε να αφουγκραστεί πράγματα στην ελληνική αποστολή ήταν βέβαιος ότι κανείς από αυτούς δεν το έβλεπε ως απίθανο. Αυτό που θα συμβεί από στιγμή σε στιγμή. 95-88 η εθνική θα ρίξει κατοστάρα στους Αμερικανούς. Θα τους πετάξει έξω από το τελικό. Έκανε τους Αμερικανούς να δείξουν όλες τις αδυναμίες τους. Σε αυτό το μάτς δείξαν όλες τις αδυναμίες τους. Χάινριχ. Καλάθι 3 πόντων με τον Σκορτσανίτη πάνω του. Πιέζουν οι Αμερικανοί. 95-91 φάουλ.
Πρέπει να βάλουμε τις βολές τώρα. Ακριβώς. Όλη η ιστορία είναι η ψυχραιμία στις βολές. Τι έχουμε στις βολές, Δημητρή? Στις βολές έχουμε μέχρι στιγμής εμείς 17-27-63%. Ούτε καλά ούτε άσχημα. Και αλλαγή της Ατσαρής θα περάσει στη θέση του Σκορτσιανίτη γιατί θέλει ένα πιο ευέλικτο ψηλό, ένα γρήγορο για να κυνηγήσει τους γρήγορους Αμερικανούς. Ρίσκαρε πολύ ο Σιζεύσκι, μείωσε τη διαφορά με αυτό το επιθετικογενές σχήμα χωρίς καθόλου ψηλό. Μα ούτε μια κίνηση κοντά στο καλάθι. Έχουν να πετύχουν καλάθι κάτω από τη Στεφάνη από τα 3 καρφώματα του Χάουαρτ στο ξεκίνημα του αγώνα. Βάλτης και τις δύο, Μιχάλη. 96-91. Ο αρχηγός στους 12, 14 ο Σκορτσιανίτης, 22 ο Σπανούλης, 12 ο Διαμαντίδης. 12 ασίστ ο Παπαλουκάς. Δεν κοίταζε, είχα κρύψει τα μάτια μου, την έβαλε. Την έβαλε. 97-91 στα 35 πριν από τη λήξη. Λοιπόν, η μπάλα στα χέρια του Λεμπρόν. Πηγαίνει πάνω το Φώτσι να τον ακολουθήσει. Εκεί, το rebound. Το παίρνει τελικά και αφήνει την μπάλα στο καλάθι ο Λεμπρόν Τζέιμς. 97-93. Στα 27 πιέζουν σε όλο το γήπεδο. Όπα, να το λάθος. Είναι παράβαση 5 δευτερολέπτων. Πέρασαν 5 δευτερόλεπτα. Και δεν έγινε επαναφορά της μπάλας από τη βασική γραμμή. Αυτό είναι. Θέλει προσοχή το τρίποντο από τον Κάρμελο Άντονι. Το rebound του Φώτσι. Φάουλ. Ο Φώτσις διορθώνει αμέσως την προηγούμενη απροσεξία του. Διότι έχει τα αθλητικά προσόντα και το άλμα να πηδήσει όσο χρειαστεί για να αρπάξει την μπάλα. 23 αμυντικά rebound για την Ελλάδα, 18 για τους Αμερικανούς. Το ξαναλέω. 23 για τους Έλληνες, 18 για τους αλτικότατους παίκτες του NBA. Έβγε, Αντώνη, έβγε. Αυτή είναι η ομάδα μας. Φώτσις στους 8. 98-93. Μεγαλύτερη στιγμή. Η μεγαλύτερη πρόκληση. Παίρνει σάρκα και οστά. 2 στις 2. Θα βάλουμε 100 στους Αμερικανούς. Δεν γίνονται. Έχουμε κερδίσει. 99-93. Λεμπρόν, ωραίο κάρφωμα. Για 2 μετράει όμως. Στον αρχικό το φάουλ από τον Τζο Τζόνσον. Είναι που λένε θα το φάτε εδώ ή να το τυλίξω να το πάρετε σπίτι το κάρφωμα του Λεμπρόν. 15 δευτερόλεπτα και 6 δέκατα. Είμαστε στους 4 μπροστά, που σημαίνει ότι με 2 εύστοχες βολές πάμε στην αφορά 2 τριπώντων. Σιζεύσκι στο βάθος, Ναι. αν μη τι άλλο πανικοβλημένος, τον βλέπεις. Λοιπόν, υπάρχει time out, επιστρέφουμε στην Αθήνα και γυρίζουμε γρήγορα. After the free throw. Λοιπόν, απέχουμε 15 δευτερόλεπτα, 15,6 για το τέταρτο τελικό στην ζωή μας. Διότι το 49 όταν η ομάδα του Ματθαίου τότε και του Σπανουδάκη πήρε χάλκινο μετάλλιο δεν υπήρχε τελικός. Από το 87 στο 89, στο 2005 και τώρα στο σωτήριο έτος 2006. Να δούμε τα σενάρια. Μετά τις βολές, ό,τι και αν γίνει, οι Αμερικανοί θα τρέξουν το γήπεδο, όπως άκουσα να λέει ο Σιζεύσκι, να τρέξουν το γήπεδο. Αν είναι 6 πόντους, έτσι κι αλλιώς θα πάνε σε τρίποντο. Διαφορετικά ενδεχομένως να ρισκάρουν να πάνε στο drive για δίποντο και μετά να πιέσουν για φάουλ. Την έβαλε! Έτσι. Άρα είναι δεδομένο, 100! είναι δεδομένο ότι θα τρέξουν το γήπεδο και θα πάνε σε τρίποντο. 100. Απίστευτο. Στάρα, 100. 100 στους Αμερικανούς δεν Κρατήσαμε και κάβα τσιπίστευε. για την Αργεντινή την Κυριακή. Κακιούζης στους 14-15 Μ' τώρα. αρέσει πολύ ο τελικός Ελλάδα-Αργεντινή, πάρα πολύ. James για 3. Δεν σου παπά για 3. Γεια σας, Τέλος, γεια τέλος, σας. τέλος, τέλος, τέλος. Γεια σας, γεια σας. Τέλος. Γεια σας.
Η Ελλάδα είναι στο τελικό, ό,τι και αν συμβεί. Ναι, νικήκαμε. Η Ελλάδα είναι στο τελικό. Κοιτάξτε, ποδοσφαιρικό σουτ από τον Παπαλουκά. Σουτ βολέ. Ναι, η Ελλάδα είναι στο τελικό. Η Ελλάδα θα παίξει την Κυριακή στις 4:30. Όχι. 1:30. Όλα Ελλάδος, τα έχω χαμένα και εγώ τώρα. Λογικό είναι. Το τελικό του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος. Η πρώτη ελληνική ομάδα στην ιστορία η οποία παίρνει το ειστήριο για να παίξει ξανά το σιρτάκι. Για να παίξει στο τελικό του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη επιτυχία στον ομαδικό αθλητισμό. Βγάζουμε έξω τα μετάλλια, τα χρυσά μετάλλια στους Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά είναι πια η αποθέωση της ομάδας, η αποθέωση της προσπάθειας. Είναι αυτό που η Ελλάδα δεν το κατακτά απλώς. Απόψε το διδάσκει. Πόσες μέρες είμαστε εδώ? Πολλές, σχεδόν 3 εβδομάδες. Πηγαίνει στο 8-0. Έχει πετύχει το 8ο θαύμα. Και πλέον μπορεί να κοιτάξει τα μάτια οποιαδήποτε ομάδα στον κόσμο, να την κατατροπώσει. Και Βασίλη έχει ρίξει $80 εκατομμύρια στο παρκέ, στο Καναβάτσο. Τα έριξε με πολύ μεγάλο θόρυβο. Χάρη σε αυτήν την ομάδα, σε αυτά τα παιδιά του Παναγιώτη Γιαννάκη που το πίστεψαν, ίσως περισσότερο και από εμάς, ήταν υποψιασμένοι, διαβασμένοι, σκεπτόμενοι και όχι απλώς έμειναν στις αξίες που τους έχει τάξει ο Γιαννάκης, εδώ συζεύτηκε αποχωρεί περίληπος, αλλά έκαναν την υπέρβαση που λέγαμε ότι θα θέλαμε στην αρχή. Έχουμε μετάλλιο, το έχεις καταλάβει. Δεδομένο, ναι, τώρα το συνειδητοποίησαμε. Μίνιμουμ το αργυρό. Μίνιμουμ το αργυρό. Τούτο εδώ που έλεγε κάποτε στη Σεούλ, εδώ κοντά δηλαδή. Το Ευρωμπάσκετ, όπως καταλαβαίνεις, το Ευρωμπάσκετ ήταν το πρόγευμα. Λοιπόν, και τώρα πάμε στο κυρίως γεύμα της Κυριακής, φίλες και φίλοι. Γιατί όπως είπε και κάποιος ότι φτάσαμε πέρυσι στην Ιθάκη και θέλουμε μια Οδύσσια από την αρχή. Και αυτό την έχουμε την Οδύσσια. Είμαστε ξανά λίγο πιο έξω από την Ιθάκη. Να γυρίσουμε για λίγο, εκτός αν μπορούμε να μείνουμε. Παρακαλώ να μας ειδοποιήσετε από την Αθήνα, μπορούμε να μείνουμε, να ζήσουμε μαζί αυτές τις μεγάλες σκηνές. Σε λίγο θα πάμε στη μειχτή ζώνη. Εκεί ο Βαγγέλης Ιωάννου θα υποδεχθεί τους τριαμβευτές του σημερινού αγώνα. Ο Γιαννάκης, ο Ζήσης, ο Θοδωρής με τις 12 assist και τους 8 πόντους. Ο Δοστρωτήρας Baby Shaq που έβαλε 14 πόντους και απέδειξε πόσο δίκαιο είχαν οι Clippers που τον επέλεξαν στον draft. Ο Σπανούλης ποντοσκόρερ με 22 έστειλε το πιλετάκι στο Σέιν Πατιέρ. Ο Φώτης με 9, ο Χατζιβρέτας με 2, ο Τικούδης με 8. Πολύ μεγάλη συμμετοχή και 4 rebound. Ο Τσατσαρής με 3, ο Βάλτο αγόρι μου, ο τρισδιάστατος Διαματίδης με 12, 3 rebound, 5 assist, 2 κλεψίματα, 1 τάπα. Η τάπα που άλλαξε την ιστορία του αγώνα. Ο Παπαδόπουλος με 8 και ο μεγάλος αρχηγός, ο Κακιούζης με 15, 6 rebound και όλες τις βολές στο πλεκτό. Κοιτάξτε, να πάμε να χορέψουμε κι εμείς. Θα πάμε, είναι δεδομένο από εκεί πέρα. Σε όλες τις στατικές κατηγορίες, εκτός από τα block shots και τα επιθετικά rebound, η Ελλάδα είναι μπροστά. Και ο Ζήσης. Και ο Ζήσης βεβαίως. Μα αυτός είπε ότι ακόμα και ο αέρας τον πειράζει εκεί που έχει χτυπήσει το ζυγωματικό. Δεν έχει το Θεότικο Ζήσης. Και πρέπει να πούμε ότι έχουν περάσει, έχουν παρελάσει όλοι οι συνάδελφοι σχολιαστές από όλες τις χώρες πλην Αμερικής για να μας δώσουν συγχαρητήρια. Οι Αμερικανοί δεν είναι εδώ, την είχαν ανθιστεί τη δουλειά. Το κάνουν από το στούντιο στο ESPN 2. Ακριβώς. Μόνο ο Γιαννάκης πολιορκείται κάτω στη μεικτή ζώνη. Πρέπει να πάμε ένα διαφημιστικό μήνυμα και ξαναγυρίζουμε. Ξαναγυρίζουμε.